Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, RG εδώ και καλώς ορίσατε στο Crimson Desert. Καλώς ορίσατε σε ένα από τα πιο πολύ αναμενόμενα παιχνίδια από όσο θυμάμαι, εδώ και αρκετά χρόνια. Μιλάμε για ένα από αυτά τα παιχνίδια τα οποία είναι κλασική περίπτωση του αυτό το πράγμα δεν παίζει την αλήθεια. Ξέρω πολλά χρόνια τώρα, πάνω από 5 ετία, από όταν ανακοινώθηκε και μετά, η Pearl Abyss, το γνωστό κορεάτικο στούντιο που έχει φτιάξει ένα αρκετά εξεζητημένο, όχι τόσο καλό βέβαια MMO, το Black Desert. Από όταν αυτό το στούντιο ανακοίνωσε το Crimson Desert, ελάχιστοι πίστεψαν ότι είναι αληθινό. Και μετά από αρκετά παιχνίδια που άνοικαν σε αυτό το ίδιο, ας πούμε, Star System, σε αυτή την ίδια κατηγορία του Too Good to Be True, όπως το Mind's Eye, όπως το The Day Before, μετά από όλα αυτά τα παιχνίδια να αποδεικνύεται ότι είναι τέλει ψέμα και είναι μια φούσκα, πολλοί περιμέναμε ότι το Crimson Desert θα έχει μια παρόμοια μοίρα. Ωστόσο, το Crimson Desert είναι εδώ, είναι πέρα και πέρα αληθινό, έχουμε reviews, έχουμε τα πάντα, το game υπάρχει, το game έχει διχάσει και το game δεν ξέρουμε αν είναι καλό τελικά. Αληθινό είναι και κάνει σχεδόν όλα όσα υπόσχεται, αλλά τελικά με πολλούς παίκτες να το έχουν πιάσει στα χέρια τους, τα όσα υπόσχεται μπορεί να μην είναι αρκετά. Σήμερα λοιπόν θα ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μαζί. Ήρεμα, θα πάμε χωρίς πολλά, χωρίς φανφάρες, να δούμε τι εντυπώσεις αφήνουν αυτές οι πρώτες ώρες του game. Καλώς ορίσατε στο RG και ξεκινάμε μαζί 100% first impressions, χωρίς τίποτα παραπάνω, το ταξίδι μας στο Crimson Desert. Έχω δει μερικά reviews από χθες, προφανώς περίμενα το game κι εγώ αρκετά. Όχι με τρελό hype, δεν περιμένω να παίξω κάτι τρελό, είναι η αλήθεια. Δεν το περίμενα σαν το second coming του Ιησού Χριστού, ας πούμε. Αλλά το περίμενα κι εγώ. Και γι' αυτό είναι και day one και γι' αυτό είναι και τα 70 ευρώ που δώσαμε για να το πάρουμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν και θα ξεκινήσουμε να βιώνουμε το game μαζί στο 100%. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θέλω να δω ήδη. Από εδώ καταλαβαίνεις πολλά για ένα παιχνίδι με τα settings που έχει διαθέσιμα. Για την δικιά σας έτσι ενημέρωση έχω μια 3080. Τα scale modes έχουμε FSR, DLSS 4.5. Έχουμε 4.5 DLSS. Το οποίο θα έχει ενδιαφέρον να το δούμε ίσως πιο μετά μέσα στο game. Να πούμε ότι δεν έχουμε το frame generation βέβαια, το οποίο δεν είναι διαθέσιμο στις Nvidia κάρτες της γενιάς που έχω εγώ. Πάμε με 2K ανάλυση όσο είναι δηλαδή η οθόνη μου, στο full screen. Και πάμε τώρα στα γραφικά μου, τα έχει όλα preset στο Ultra. Χωρίς κάποιο DLSS, το οποίο έχει ενδιαφέρον για μια 3080. Θα το κάνουμε εμείς αυτό, θα πάμε κατευθείαν στο Ultra. Θα το αφήσουμε όπως είναι το game, θα δούμε πώς τρέχει. Ξαναλέω, το βιώνουμε μαζί. Η 3080 πιστεύω ότι πια είναι μια αρκετά δημοφιλής κάρτα, οπότε αρκετοί από εσάς θα βοηθηθείτε από αυτή την εμπειρία. Disclaimer, θα τα έχουμε όλα ανοιχτά. Βλέπουμε τον Cliff, τον Damian και Unka είναι οι τρεις χαρακτήρες που έχει το game. Δεν νομίζω ότι θα κοιτάξω κάποια accessibility settings. Θα έχουμε blood, θα έχουμε depth of field. Θέλω να δω camera shake, blur intensity. Ναι, δεν θέλω να είναι πάρα πολύ μεγάλο το blur intensity, to be honest. Θα το κατεβάσουμε. Particle effects θα το κρατήσουμε ψηλά. Camera shake στο 100 να δούμε πώς είναι. UI, size of the UI θα τη μικρύνουμε. Γιατί όχι, γιατί να είναι πολύ μεγάλη. Θα πάμε στο κάπου εκεί 92. UI HUD και το HUD θέλω να μικρύνω. Είναι ένα παιχνίδι που νομίζω ότι ξεχωρίζει για τα τοπία του και για το open world και θέλω να το βλέπουμε όσο περισσότερο γίνεται. Αυτές είναι οι γλώσσες που είναι διαθέσιμες. Προφανώς δεν μας δημιουργεί καμία έκπληξη. Δεν βλέπουμε ελληνικά. Στα αγγλικά το game. Στα αγγλικά και οι διάλογοι. Inputs χρησιμοποιώ PS5 controller, το DualSense, το Edge, το καλό ας πούμε. Με αυτό λοιπόν θα παίξουμε. Master Effect, γραφικά είπαμε είναι όλα στο Ultra. Θέλω να δω depth of field. Δεν βλέπω ούτε depth of field, δεν βλέπω ούτε motion blur, ούτε chromatic aberration, πράγματα που θα ήθελα να σβήσω, ίσως στο display, όχι, δεν τα βλέπω. Οκ, το αφήνουμε έτσι. Apply changes, πατάμε το τετράγωνο και πάμε στο new game. Εδώ, live μπροστά σε όλους μας, θα αποτεχτούμε το user agreement. Πρέπει να πάμε μέχρι κάτω. Accept. Και ξεκινάμε. Ξαναλέω, θα το βιώσουμε μαζί στο 100%. Δεν θα δούμε. Είναι ένα βίντεο που άμα θέλετε παιδιά θα αράξει αναπαυτικά και θα ξεκινήσουμε μαζί το game. Ούτε τρελά cuts, τίποτα το ιδιαίτερο. Καθόμαστε μαζί και βιώνουμε μαζί το Crimson Desert. Ξεκινάμε λοιπόν. Όση ώρα μας πάρουν αυτές οι πρώτες 5 εντυπώσεις, νομίζω ότι σίγουρα θέλω να βγάλω το opening section του παιχνιδιού, δηλαδή να βγούμε από το tutorial. Ξέρω ότι αυτό το game είναι τεράστιο, ξέρω ότι ανοίγει μετά από αρκετές ώρες, οπότε δεν θα φτάσουμε στο πιο ανοιχτό σημείο του παιχνιδιού σήμερα.
Αλλά σίγουρα θα έχουμε μια πολύ πολύ καλή εικόνα για το πώς υποδέχεται, ποιο είναι το onboarding experience, πώς υποδέχεται έναν παίχτη αυτό το νέο game της Pearl Abyss. Το πιο πολύ ζητημένο παιχνίδι της χρονιάς μέχρι να βγει το GTA 6, πιστεύω. Αλλά σίγουρα κατάφερε σε μια χρονιά που έχει το GTA 6 να φτάσει τα ίδια επίπεδα high. Hype όχι, αλλά σίγουρα online discourse και συζήτησης. Πολύ μεγάλο πλάνο αυτό. Δεν ξέρω γιατί χρειάζομαστε τόση ώρα να φτάσουμε εκεί πέρα. Και τον λευκό φωτεινό κύκλο που φαίνεται στο βάθος. Πηγαίνουμε αργά αργά και σταθερά, πηγαίνουμε. Για να δούμε. Παίζουμε με το καλημέρα. Παίζουμε με το καλημέρα. Οκ. Okay. Δεν έχασε καθόλου χρόνο το game. Οπα. Και έχουμε και camera perspective. Αυτό είναι... Έχουμε και first person. Μπορούμε να δούμε πόδια. Όχι. Έχουμε πολύ μακρινό, λίγο πιο κοντινό. Αυτό είναι το πιο κοντινό. Δεν πάμε πάρα... Εντάξει, τώρα ζουμάρει η κάμερα. Και to the cabin. Πόσο ξέρω από ό,τι έχω καταλάβει με το όλο context, ουσιαστικά ο Cliff με κάπα, ο πρωταγωνιστής μας, είναι ηγέτης, μέλος, θα καταλάβουμε τώρα, φαντάζομαι ηγετικό πρόσωπο, των Grey Mains, που είναι μια... Ευχαριστώ αδελφέ μου. Talk to the person. Talk to the person. Ναι. Οκ, lip syncing και facial animations δεν έχουμε. Δεν παίζουν ρε παιδί μου. Τρομερή περίπτωση αυτή. Ναι. Εκεί. Όχι εξαιρετική πρωτοτύπωση σε ό,τι αφορά τα NPC interactions. Προχωράμε. Θα μιλήσουμε σε όλο τον κόσμο να δούμε τι γίνεται. Your actions are appreciated. Γιατί τι κάναμε. Απλά τις μιλήσαμε. Grey Mane. Μ' αρέσει που είναι όλες οι προφορές βρετανικές. Αλλά βλέπω λίγο... Δεν έχω βάλει DLSS ρε φίλε και βλέπω... Κάτι περίεργα στα πρόσωπά τους. Βλέπω μια θολούρα. Κάτι δεν μου κολλάει στα γραφικά προς το παρόν. Για να μιλήσουμε και σε άλλους Grey Mains, όπως είπα... Ξαναλέω, έχω παίξει αρκετά στη ζωή μου και φαντάζομαι και πολλοί από εσάς που βλέπετε το βίντεο. Και από αυτά τα αρχικά interactions μπορείτε να καταλάβετε πάρα πολλά για το προς τα που το πάει το παιχνίδι. Και εδώ δεν βλέπουμε από νωρίς κάποιο βαθύ RPG. Όχι ότι έχει υποσχεθεί και κάτι τέτοιο. Αλλά δηλαδή από τώρα, μόνο από το πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτά τα original character interactions, που είναι η πρώτη εντύπωση και το παιχνίδι θέλει να είναι χαρακτηριστική. Από αυτά τα πρώτα interactions μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν μιλάμε για κάποιο βαθύ RPG με πολλούς διαλόγους που έχει πολλά NPC interactions που μπορείς να γίνεις full κομμάτι του κόσμου κτλ. Set dressing όλοι γύρω-γύρω. Ουγκα. Μιλάει εδώ με το μας φωνάζει. Είναι πολύ αστείο που τον λένε Cliff με κάπα και 2F. Λέει πολύ περίεργη ορθογραφία. Γιατί δεν μπορώ να πάω κοντά στο φίλο μου. Δεν μπορώ να το πλησιάσω. Πρέπει να είμαι στην άκρη γιατί για να περάσουν τα άλογα. I guess. Ναι, λοιπόν είμαστε εδώ στο Camp των Grey Mains. Μιλάνε για τους Black Bears, λογικά κάποια αντίπαλο faction. Οι Grey Mains είναι... Ούνκα λέει L1 και μετά του μιλάς. Οπότε πατάς L1 και μετά του μιλάς. Θυμίζει λίγο Red Dead Redemption αυτό. Φυσικά είναι μια ομάδα πολύ versus μισθοφόρων. Καλών παιδιών ρε παιδί μου του Fantasy Universe που πάνε πέρα εδώ γύρω-γύρω και κάνουν καλά πράγματα και φέρονται καλά στον κόσμο. Δεν ξέρουμε γιατί. Πώς βγάζουν τα λεφτά τους δεν ξέρουμε. Πώς επιβιώνουν δεν ξέρουμε. Είναι απλά καλούλιδες.
Και λογικά εδώ τους την πέσανε οι Black Bears, κάποιο αντίπαλο faction και σκοτώσανε δικούς τους. Ναι, υποθέτω ότι αυτό είναι. Ότι χάσανε κόσμο τα παλικάρια μας. Οι Grey Mains. Giles. Rest well. Περίεργο αυτό το subtitle style. You will be missed. Είχε το όνομα με μπλε γράμματα και υπογραμμισμένο, δεν ξέρω γιατί. Special animations πάντως δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Εδώ, κάναμε το πρώτο μας κομμάτι. Πρέπει να μπλήσουμε τώρα με τον Ross και με τον Marius. Πάμε να τους βρούμε και τους δύο. Press L1 near a person or object. This will allow you to interact with them in various ways. Okay. Άρα είναι φάση Red Dead, ξαναλέμε. Πλησιάζεις κάποιον, πατάς ένα από τα shoulder buttons και μετά διαλέγεις ένα interaction style. Ναι, εδώ είναι ο Μάριος. Και θα του μιλήσουμε. Don't worry. I'm sure I'll find a lead on them. You know I'm the best man for it. I'll be back before you know it. Okay. They couldn't catch me even if they tried. Γιατί συνεχίζει να μιλάει. Εντάξει, bro. Okay. Του μιλήσαμε, είπε πέντε άκυρες ατάκες, δεν απαντήσαμε καν και αυτό ήταν το objective. Okay. Και δεν θέλω να είμαι αρνητικός με ένα game που δεν έχω παίξει, ουσιαστικά το παίζω τώρα μαζί σας. Απλά λίγο περίεργο, ρε παιδί μου, σε κάτι που έχει όλο αυτό το hype και το περιμένεις ότι το πολύ μεγάλο release αυτής της χρονιάς και είναι το μεγάλο epic action fantasy game. Ουσιαστικά, σαν επιτέλους να γίνει GTA σε fantasy settings, έτσι το αντιμετωπίζει πολλοί κόσμος. Όταν αυτό το game ξεκινάει έτσι, δηλαδή αυτό είναι double A vibes. Και αρκετά από τα animations, οι διάλογοι, το ύφος, το voice acting είναι τίμιο, αλλά δεν έχουν τι να πούνε, δηλαδή. Δεν είναι αυτή η πρώτη εντύπωση που περίμενα από αυτό το τεράστιο ανοιξιάτικο release του 2026. Τώρα πρέπει να μπούμε μέσα στο cabin, οπότε... Come on. Yams gruel Hey, again. Cliff. Wish I'd just died on the battlefield. Just eat it, Naira. There you are. Perfect timing as always. Sit down, dig in. We're still missing Ryan. Probably dead. Everyone got a bowl? Yeah? I suppose that's one less mouth to feed, eh? Oi! Could make it two less mouths, you know. If you got a fight left in you, get your ass back out there. No one's stopping you. Now shut up and eat. We're just gonna sit here sipping this pig swill. I'd rather eat a black bear's Hey! bleed. You looking to get some manners beaten into you? You better fucking pick that up. Or what, Jan? You gonna make me? Fine. That's enough. Forget it. Bloody bastard. Cranky ginger twat. That's enough. Our fight isn't over. She is dead! What? Everyone just shut out! Μας την πέσανε, αδέλφια. Μας την πέσανε. Μέσα στο σπίτι μας. Εντάξει, ο τύπος απλά άνοιξε την πόρτα με ένα σπαθί, κάποιος φώναξε ότι είναι νεκρός, έπεσε μέσα. Και αυτό είναι, τρέχουμε τώρα, κυνηγάμε. L2 to fire an arrow, hold L2 to aim, release L2 to fire an arrow. Οκ. Άρα δεν είναι μία η σκανδάλη. Gian has fallen. Το είδα. And with the great leader's death, our land, Pelun, once unified, has been plunged into chaos. Τι! And now, a bloody battle unfolds between the Greymanes, who fight to uphold his will, and the Black Bear forces that seek to set it aflame. Οι Black Bears φοράνε όλοι μαύρες αρκούδες στο κεφάλι. Οκ.
Πότε φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Πριν ήταν μέσα στην καμπίνα και τρέχαν έξω να δούμε τι έπαιξε. Και τώρα ξαφνικά είμαστε μέσα σε έναν ολόκληρο πόλεμο. Αρένα. Αδελφέ! What the fuck? Δώσε μου. Απλά μου λέει αρένα. Ωραία, πάμε λοκάρουμε με το αρένα. Και με το αρένα απλά πάει. Ωραία. Το αρένα κάνει αυτό. Σπαμάρα με αρένα τώρα. Ετοιμάζεται ο τύπος να παρέσει. Ξανασπαμάρουμε αρένα. Και κάνει κόμπο. Δεν μου έχει δώσει ελοκουμπί μεταξύ. Ωραία, με το χ τρέχει. PDA style. Είναι το α αντίστοιχα. Τρέχουν στον brother μας εδώ τον Ζούγκα. Είναι κεραστές οι Blackbears. You all right? Όχι. Look out! Get out of here! Watch your back. Πάμε. Έλενα. Τι κάνεις τώρα το Έλενα? Λοκάρι. Α, όχι, αμήνεται. Ωραία. Χτύπησαμε το πάρει. Παιδιά, η κάμερα είναι λίγο... Δεν βοηθάει, θα πω. Θυμίζει... Dragon's Dogma. Η λογική του combat, το πώς κινήσεις στον χώρο, πώς λειτουργεί η κάμερα, η οποία είναι πάρα πολύ soft. Προσπαθούμε να κάνουμε ένα πάρει, θέλω. Θα μου πείτε τι θα γίνει, bro? Ναι, ωραία. Εντάξει, ουσιαστικά είναι το ίδιο κουμπί για άμυνα και το ίδιο κουμπί για πάρει. Απλά άμα το κάνεις timed θα κάνει πάρει, άμα το κρατάς πατημένο, το βλέπετε, πάει πίσω από την ασπίδα. Και με το χ τρέχουμε και με το τετράγωνο πηδάμε. Είναι GTA τα κουμπιά. Ωραία. Πάμε εδώ που την έχουν περικυκλώσει. Την πλενάδα μας. Get your fat fingers off me! Hey, δεν μιλάς καλά. Δεν μιλάμε έτσι έναν τύπο που έχει ντυθεί αρκούδα και κρατάει σπαθί. Λοιπόν, πάμε. Κύκλος. Dodge. Ωραίο. Ο κύκλος είναι το dodge. Και έκανα τώρα ένα πολύ δυνατό πάρει. Θα τους καθαρίσουμε και τους δύο. Η κάμερα είναι για τα πανηγύρια, θα πω εγώ. Γιατί είναι τόσο κοντά? Να πάμε πιο μακριά. Μπορώ να αλλάξω. Ωραία, θα πάμε με τη μακρινή κάμερα. Είχα και εγώ την κοντινή γι' αυτό. Πάρει. 1, 2, αρένα. Το τελειώνουμε με 3 αρένα. Θέλω να κάνω. Τώρα πήγα να κάνω dodge, αλλά δεν έχει ακριβώς sidestep. Δηλαδή, ένα πάτημα του κύκλου και κάνει ολόκληρο roll. Νομίζω ότι θα πρέπει να έχει ένα sidestep, πιστεύω. Γιατί ναι, κάθε πάτημα του κύκλου είναι απλά ένα ολόκληρο roll. Είναι μεγάλη κίνηση. Δεν έχει απλά dodgeάκι ουσιαστικά. Έχει απλά rolls. Slide up του κύκλου και sidestep και μετά κάνει. Και μετά ρολάρει. Ναι, νομίζω το combat είναι φτιαγμένο για να παίζει με τη zoomed out κάμερα. Δεν είμαι σίγουρο. Οπα. Όχι το Γιάννη ρε παιδιά. Πάμε. Τι κάνει? Αρένα και R2 μαζί. Είναι σαν ούλη την φάση. Όπα, όπα. Όπα, μην με ρίξεις κάτω. Όχι πάλι, πέσαμε στην αρχή. Ο φίλος απλά πήδηξε. Νομίζω ότι απλά πήδηξε μέσα νερό. Learning in progress. Πανίσχυε πάνω σε αριστερά. Κάτι μαθαίνουμε σήμερα. Pathetic. I expected better from the so-called protectors of Palu. Bunch of cunts throwing your lives away. Watch your words, Jürgen. There's the Graven spirit. Τι πω. Look around you. I'm the one who decides your fate. Το... Grab him. Το writing είναι... Είναι από μικρά πράγματα ρε παιδί μου και σε άλλα παιχνίδια μπορεί να με πείραζε. Αλλά εδώ νιώθω ότι προσπαθούν να κάνουν κάτι. Και είναι απλά λίγο pathetic.
Και τώρα τι είναι, boss fight. Break you in two. Now. Κάναμε ulti. Εντάξει, δεν μπορώ να ξεχωρίσω ποιος είναι ο δικός μας. Με τα 1000 ζώα το βλέπω, είναι κατάμαυρο όλο. Και το του έκανε choke, τον έπιασε, του έκανε ρεκάτσος, επειδή δεν βλέπω Χριστό. So many weak spots in your defense. Δεν βλέπω τίποτα. Πάμε να τελειώσουμε αυτόν εδώ με τα βέλη που μας έχει δείξει. Έφυγες. Και τώρα βαράμε το δικό μας νούμερο. Α, πέφτει το live του, δεν είναι τρελό. Πάμε να τελειώσουμε για αυτόν. Ρε, το θέμα είναι να ανεβάσω brightness, πραγματικά δεν βλέπω τίποτα. Και σε αυτό μου θυμίζει πολύ το Dragon's Dogma. Λοιπόν, τώρα το πλησιάζουμε το φύλλο. Δεν έχουμε και πολύ ζωή. Πάμε πάλι να κάνουμε ulti. Ωραία, με νίκησε. Νομίζω είναι set να χάσεις το battle. Ωραία. Look at you. All this effort, and you still end up bowing to me. What's that? Got something to say? Go on then. Out with it. Αδελφέ, απλά βογκάει ο άνθρωπος. Yes. Well, you had your chance. Ωραία, του κόψε το λαιμό. Πεθάναμε. Το game ξεκινάει με το θάνατό Let μας. this be a lesson to all you wolf. Ξέρουμε ότι αυτός είναι ο πρωταγωνιστής του game, γιατί έχουμε δει όλα τα trailers τα λοιπά με αυτό το φίλο μας το Cliff. Already. Το θέμα είναι πώς θα ζωντανέψει τώρα, γιατί απλά του κόψε το λαιμό μπροστά μας, δηλαδή το είδαμε. Give Gian my regards. Hunt down every last Greymane. Leave none alive. Πλάς πετάξει να έχει στο ποτάμι. Για να δούμε πώς θα τα βγάλει πέρα ο μπρο. Τι τρόπο θα βρει για να επιβιώσει. Γιατί απλά τον σκοτώσανε μπροστά μας, το είδαμε. Λοιπόν, πρώτο intro τελείωσε. Οι εντυπώσεις κάτω του μετρίου θα πω. Κλάνκι, όλο το παιχνίδι, πολύ δύσκολο να χρησιμοποιήσει την κάμερα. Πολύ κακά face animations. Αστείο writing. Και ξαναλέω, θα σχολιάζω συνέχεια, γιατί είπαμε είναι... μετουσιωθήκαμε σε κάποιο περίεργο κόσμο. Γιατί είναι τύπου raw first impressions, δηλαδή απλά σας μεταφέρω το πώς νιώθω. Δεν προσπαθώ αυτή τη στιγμή να βγάλω, να καταλήξω για το game. Δεν θα έχω άποψη όταν τελειώσω αυτό το βίντεο. Απλά κάθε στιγμή σας μεταφέρω πώς νιώθω. Γιατί είπαμε ομά first impressions. Και αυτό είναι τώρα. Find a way forward. Okay. Αυτή είναι η οδηγία μας, απλά να πάμε μπροστά. Εδώ υπάρχει ένα jump. Να το κάνω κατευθείαν. Ωραία, περάσαμε. Jump. Τώρα έχουμε κάτι άλλο. Και τα γραφικά κάτι μου κολλάει καλά, ρε φίλε. Που τίθεται ότι αυτό το game έχει πολύ crisp γραφικά και εμένα κάτι μου φαίνεται να παίξουμε με τα settings. Πού είναι τα settings εδώ μεταξύ? Πώς πάμε στα settings? Το έχει κάτω? Όχι. Map. Journal, skills, others. Knowledge guide, notification, options. Μήπως δεν είναι σωστή ανάλυση. Resolution, τόσο, 2K. Upscale mode, VSync έχουμε. Brightness adjustment. Να το βάλουμε λίγο πιο bright το παιχνίδι. Πάμε στο 54 γιατί τα είχε τα θεματάκια του. Screen mode full screen. Contrast στο 50. HDR. Το monitor μου δεν έχει τρελό HDR. Οπότε θα το αφήσω στο off. Και upscale mode να βάλουμε έναν upscaler. Το παιχνίδι μια χαρά τρέχει το μεταξύ. Αλλά υποτίθεται ότι το DLSS το 4 είναι καλό upscale. Και upscale resolution θα βάλουμε στο quality.
Και βάλουμε DLSS 4,5. Using the recommended presets based on upscale resolution. Okay. Quality. Μου φαίνεται περίεργο που χωρίς upscaler το παιχνίδι έχει μια αλφα θολούρα. Και graphics είπαμε είναι όλα στο Ultra, Advanced Weather Effect είναι όλα πολύ ψηλά. Και τρέχει και μια χαρά. Και ανοιχτό Ray Tracing και όλα. Apply. Ναι. Κάνουμε apply όλα τα settings, να δούμε, θα φαίνεται λίγο πιο ωραίο τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, L1 για να κοιτάξουμε σε ένα location. Κοιτάω εδώ και μου πατάω τετράγωνο για να πηδήξω. Ωραία, πατάω L1. Οκ. Ενδιαφέρον. Για να κάνουμε τέτοιο platforming εδώ. Κοίτα να δεις. Οκ. That's fun, υποθέτω. Για να έχουμε λίγο πιο targeting jump. Και πατάς τετράγωνο όταν είσαι δίπλα σε έναν τοίχο για να είσαι κρυφαλός. Ωραία. Μια χαρούλα. Λοιπόν, tilt τον αριστερό σου μοχλό προς τον τοίχο αφού πηδήξεις. Γιατί τον κάνουμε scale. Για να σκαφαλώσουμε, οπότε. To cling to it well. Ναι, οκ, αλλά πού. Εδώ. Αυτός φαίνεται climbable τείχος. Άρα δεν μπορείς να σκαφαλώσεις οπουδήποτε. Ναι, πρέπει να έχεις κάπου να πιαστείς. Οκ, καλό αυτό. Και ανεβαίνεις έτσι. Μια μίξη Legend of Zelda και Assassin's Creed, δηλαδή το parkour σύστημα στο game. L3 για crouch. Και κύκλος για να ρολάρουμε. Και τρόπος το κατέβουμε κάτω. Εγώ αυτό θέλω να μου πεις. Ή μπορούμε να κάνουμε. Δεν χρειάζεται. Μας φέρνει εδώ η ιστορία. Λοιπόν, απλά τρέχω. Σπαμάρουμε το Χ, λες και παίζουμε GTA. Και φτάνουμε. Είμαστε στην Abyss, the Abyss, Corridor of the Void. Έλενα και αρένα και κάνει αντανάκλαση του φωτός ο αδελφός. Blinding Flash. Μπορεί να το κάνεις και μέσα στο combat, λέει αυτό. Press Ελένα και αρένα και μετά κράτα το αρένα. Ωραία. Ωραία, sorry. Το κάνουμε. Κάτσε ρε. Press Ελένα και αρένα. Το κάναμε. Και μετά απλά κρατάω αρένα. Press Ελένα to begin concentrating your beam. Hold Ελένα. Ωραία. Concentrating το beam εκεί. Και πολλά κουμπιά για κάτι σχετικά απλό. Να πατήσω δηλαδή 2 κουμπιά για να ενεργοποιήσω το reflection. Να κρατάω το άλλο κουμπί για να μπορώ να κατευθύνω το reflection και μετά να κρατάω άλλο κουμπί για να μπορώ να ενισχύσω το reflection πάνω στο στόχο. Το οποίο γιατί? Ενώ γιατί απλά να, αφού το reflection χτυπάει το στόχο να μην λειτουργεί κατευθείαν και να πρέπει να κάνω ολόκληρη την ιστορία. Τέλος πάντων. Ελένα. Lanterns. Okay. Το Ελένα κάνει 300 πράγματα, παιδιά. Όχι, το Ελένα όταν είσαι εκτός battle μάλλον ενεργοποιεί. Ναι, ας πούμε τώρα εμείς έχουμε το Lantern equipped. Οπότε θα πατήσουμε Ελένα. Δεν μπορώ απλά να το έχω, πρέπει να το. Και θα κάνουμε precision jump με το Ελένα. Δηλαδή, βλέπετε αυτή την πύλια. Θα στοχεύσω εγώ εκεί, παπ και πάει ακριβώς εκεί. Οκ. Ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Θα βρούμε την έξοδο η οποία είναι εδώ. Συνεχίζουμε. Τι είναι εδώ? Ο αδελφός αναστήθηκε μόνος του, ρε. Του κόψαν το λαιμό, βρέθηκε κάπου σε μια άβυσσο
Κάτι έκανε εκεί πέρα, κάπου πήγε και αναστήθηκε. Ελπίζω να είναι κάποιο Greymane. mystery που πρέπει να ανακαλύψουμε αυτό στο game. Greymane? Lost Tine. in thought again? Τι είναι, Σεμπάστιαν? Why don't we go inside? Τι λέω στην τότε, ήμουν νεκρός πριν δευτερόλεπτα, Σεμπάστιαν. Ήμουν απλά πεθαμένος. Ωραία, τώρα που έχουμε ένα πιο ανοιχτό environment, με πρωινό φωτισμό, είναι αισθητά πιο όμορφο το παιχνίδι. Αισθητά πιο όμορφο. Νάτος εδώ ο Cliff. Ο ολοζώντανος Cliff. Πατάω το options, δεν ανοίγει τίποτα. Θα σκοθούμε. Και να τις πάπιες. Να μπούμε λίγο στο νεράκι να δούμε πώς είναι το νερό. Κάτσε να έρθουμε λίγο πιο κοντά γιατί δεν μου αρέσει πολύ μακρινή κάμερα. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε αυτά τα κλασικά GTA tests. Να δούμε. Να εδώ ο Cliff. Έχει βραχή. Να δούμε πόσο βρεχμένος μένει. Όταν βγαίνει από το νερό. Κολυμπάς. Χάνει συνέργεια με το κολύμπι. Λοιπόν, είναι βρεχμένος. Είναι και το μαλάκι του βρεχμένο. Στάζει. Καλά, δεν με νοιάζουν αυτά γενικά, αλλά έχουν πλάκα. Δεν βλέπω να στάζει. Το βλέπω πάντως ακόμα βρεχμένο το μαλάκι. Λοιπόν, τώρα που είμαστε εκτός, κάποιοι οι πιο πισάδες θα το εκτιμήσετε αυτό που κάνω τώρα. Οι υπόλοιποι κάντε skip. Πάμε πάλι στα settings. Θα βγάλω τα upscaling options. Πού ήτανε? Στο βίντεο. Θα βγάλουμε τα upscaling options. Off τελείως. Φοβάμαι ότι αν αρχίσω να παίζω με το HDR που θέλω επίσης να το δοκιμάσω, θα μου κάνει χάλια το game. Θα μου κάνει χάλια το recording. Θα το δούμε άλλη στιγμή. Δεν ενεργοποιώ το HDR. Ή να τον ενεργοποιήσω, ρε φίλε. Όχι, off, άστο. Υπάρχει Ultra, υπάρχει το Cinematic version του game. Και το Max. Μ' αρέσει που πάει High, Low, Medium, Ultra, Cinematic και Max. Υπάρχει και Max. Και εμάς μας έχει βάλει σε όλα στο Ultra. Το οποίο δεν είναι κακό. Apply. Ελπίζουμε να μην το κρασάρουμε το game με τις αλλαγές που κάνουμε. Οι σκιές εδώ δεν είναι πολύ crisp. Έχουν αυτό το blurry effect. Και το νερό... Παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω σοβαρή διαφορά. Θα πάω να δω την Digital Foundry όταν τελειώσω το βίντεο, να δω ποιο είναι τα πιο ωραία settings για αυτό το παιχνίδι. Εδώ ψαρεύουν οι φίλοι μας. Follow the man. I only just fished you out the river. You won't fully heal without proper rest. Λοιπόν, hold or press X τον σταυρό repeatedly to follow them. I'm well enough, thanks to you. It's time I moved on. Α, Are you really sure you're well enough? ναι, ωραία, τώρα απλά δεν το κατευθύνω. Απλά κρατάω You can πατημένο το stay χ. as long as you like. Τον ακολουθώ. I'm fine. Really. Αυτή λογικά είναι κάτι φίλοι που κάπου μας σώσανε. Ένα καραβάνι, έμποροι, δεν ξέρω I τι think είναι. you should stay a bit Αγρότες. longer. House Felix. Αυτό είναι το σπίτι του Felix. I'll be going now. Very well. If you're heading into town, you should stop by the Hernand Tavern. News travels fast around here, so if there's any information to be found, you'll find it there. You got and hired a free sword? I'll take care of this. Οπα. Look, I already paid you. We're here for the interest. What interest? Hey, kid, come here. Just If pay you up could and there just- won't be any trouble. We're not asking, we're telling. We'll beat the interest out of you. Or make your maps go up in flames. Your choice. What are you gawking at? Don't you fucking know the law? Δεν θα πειράζει εσείς το διασώστη μου. Today will be your last. Τι είναι αυτή τώρα, είναι... Τύπο πλά vagabond. Πάλι πρέπει να θυμηθώ. Να πηγαίνω την κάμερα προς τα πίσω. Έλα εδώ, ρε. Ωραία, πάτε και οι δύο μαζί συγχρονισμένοι. Θα μου την πέσετε ταυτόχρονα. Ω, grab. Μου έκανε grab. Κάτσε να τελειώσουμε αυτό το πλάκα. Τώρα απλά κρατάω πατημένο το αρένα, δεν κάνω τίποτα άλλο. Και ουσιαστικά είναι το ίδιο κόμπο με αν το πάταγα repeatedly. Are you all right? Okay. I'm fine. Εντάξει, μπορούμε να κάνουμε και fast forward τα It's not the cutscenes. first time those bastards. Things had got so bad. I was ready to pack up but they got what was coming to them. Θα προτιμούσα απλά να έχω την επιλογή να
να Truth σκυπάρω is, I'm διάλογο. also headed Δηλαδή να to έχω Hernan. διαβάσει τον υπότιτλο και να πατήσω ένα κουμπί και να σκυπάρω τον υπόλοιπο διάλογο. Παρά αυτό το Should I fast tag forward. along? Let's set off. Region liberated. Σώσαμε ολόκληρη την περιοχή αυτή. Use the minimum. On foot, it Έχουμε won't take χάρτη. long to reach. Έχουμε χάρτη. Ένα sense of scale. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Κάνουμε zoom out. Περίμενε, πάμε all. Πάμε zoom out. Θα καταλάβουμε λίγο το μέγεθος. Είμαστε στο Hernand, σε αυτήν εδώ την περιοχή. Το οποίο, παιδιά, όπου πάει ο χάρτης είναι το game. Δηλαδή αυτό εδώ που βλέπετε είναι το corner. Και είμαστε εδώ κάτω. Peilun είναι η περιοχή που ήμασταν πριν. Λογικά εκεί ήταν η έδρα των Greymanes, γιατί λέγανε πριν The Hero of Peilun και The Protector of Peilun κτλ. Demenis, άλλη περιοχή. Σαν αρχιπέλαγο εντάξει, μου θυμίζει λίγο τη Στοκχόλμη αυτό το map. Εδώ έχουμε κι άλλο ένα σημείο το οποίο είναι unblurred, γιατί μήπως είναι εκεί που ξεκίνησε το game. Δεν ξέρω, Steel Mountains, μια οροσειρά. Ναι, οκ, είναι εμφανώς γιγαντιό. Βάρνια. Αυτό εμένα, εντάξει, σχεδόν είναι το Crimson Desert, το ομότιτλο. Εμένα αυτό το πράγμα με ενθουσιάζει πάρα πολύ. Δηλαδή είναι ένα είδος high fantasy map που το ζήταγα χρόνια από ένα παιχνίδι. Συνεχίζω να έχω hype. Παρότι είμαι ειλικρινής με κάθε μου πρώτη εντύπωση. Δεν θέλω να κάνω εντύπωση, απλά σας λέω ότι σκέφτομαι. Δεν είναι καλές πρώτες εντυπώσεις. Αλλά να βλέπεις αυτά τα λίγο. Αυτά τα γραφικά, αυτό το τεράστιο map κτλ. Δηλαδή σε φτιάχνουν για το τι προσδοκίες μπορεί να. Σε γεμίζουν προσδοκίες, σε φτιάχνουν για το τι μπορεί να συμβεί σε αυτό το παιχνίδι. Τώρα τύπος λέει έχει βρει ένα άγριο άλογο, το οποίο δεν τον αφήνει να το καβαλήσει. Βέβαια το έχει σελώσει κανονικά. Το άλογο είναι άγριο, αλλά το έχει σελώσει. Χαίρεις πια. Και εγώ θα το καβαλήσω. What's that look for? Κάτι, sorry, ή με πάει στο άλογο. Με πάει στο άγριο Hernand used to άλογο. be one of the nicest places to live. Λοιπόν, to mount the horse και delta για But with dismount. those bandits about, Χ, you're always κάθε looking πάτημα του over χ your είναι μια shoulder. σπιρουνιά. It's that Κάπου είχα δει ότι bad. κάνουν drift άλογα σε αυτό το παιχνίδι. It's worse than ever now. The guard's been stretched thin, and it's impossible Ωραία τα to μαλλιά του keep. άλογου πάντως, εγκρίνω. It's us ordinary folk who are paying the price. Και κάτι πολύ σημαντικό σε αυτά τα παιχνίδια έχουν horse riding. Είναι πολύ satisfying το strutting του αλόγου. Δηλαδή το πώς πηγαίνει, το πώς ακούγονται τα hooves του πάνω στο χώμα. Δίνει ένα tactile έτσι, ένα χειροπιαστό αίσθημα. Now this here is one of my favorite Μπορώ να πάω spots. πιο γρήγορα. Μπορώ, αλλά The view from θα the πάει bridge και is μπρο. absolutely breathtaking. Αυτό το κάνουν τα παιχνίδια είναι πάντα πάρα πολύ αστείο. Είναι σου λέει ο developer, κοίτα. Είναι τρελό το draw distance, πάντως βλέπεις αρκετά Deserve a μακριά. little serenity every now and again. Δεν είναι πολύ εντυπωσιακά όμως ρε φίλε τα γραφικά. Δηλαδή, κοιτάξτε τα water physics. Δεν ξέρω, περίμενα κάτι άλλο από τα trailers. Φταίει το PC μου, είδατε τα settings μου που βρίσκονται. Δεν ξέρω, ίσως έχει ένα ενδιαφέρον να παίξουμε και με πιο ψηλά settings. Να βάλουμε πράγματα στο cinematic και να βάλουμε DLSS. Και αυτό να δώσει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Θα το δοκιμάσουμε αυτό ίσως I'm no fighter, but I know strength when I see σε it. βίντεο μελλοντικό, αν That σας kind of ενδιαφέρει skill και will θέλετε have να παίξουμε people κι άλλο. seeking you out, Greymane. Some will need your help, like me. But others will just want to see how they measure up to you. Όπα, sorry αδελφέ, πρέπει να τσεκάρουμε την αυτό. Sorry. Η ρήψα προσεύχεται σε μια γάτα. Isn't it? Λοιπόν, άμα τη σημαδέψω, ο kick μπορώ να την κλωτσίσω. Οκ, δεν θέλουμε αυτό. Εδώ είναι μια πολύ χοντρή μαύρη γάτα. Καρύ. Την πήραμε. Και pet. Moon the cat. Knowledge acquired. Πού βρίσκουμε το knowledge τώρα, στο journal. Λογικά. Όχι, το journal είναι απλά για... Πού είναι, τι έχουμε κάτι για τη γάτα. Όχι, inventory, map, others, knowledge. Ναι, εκεί είναι. Υπερβολικά περίπλοκο το μενού. Mounts, creatures. Terrestrial creatures. Oh, Moon the cat. Most laid back cat breed. Α, είναι Moon cat. Δεν είναι Moon the cat. Είναι Moon cat. Είναι ένα είδος. Thick layer of fat makes for a soft round belly that is satisfying to pet. It prefers nothing over hunting, can be found throughout Pywell with the exception of Crimson Desert. Άρα είναι παντού πέρα από την ίδια την έρημο. Και εμείς τώρα την τσιμπήσαμε την γατούλα και την κάνουμε pet. Και διώξαμε και την κοπελιά. Fat cat. Fat cat, your actions are appreciated. Και τι μπορώ να πάρουμε κάτι από αυτά. Τι πήρα. Candles. Πήρα αυτό, το οποίο
Τι είναι? Turnover. Οπα, ποιος είμαι ρε? Stow. Θα το αποθηκεύσουμε. Sealed Abyss. Λοιπόν, Sealed Abyss Artifacts are relics. Είναι relics με μυστηριώδεις δυνάμεις και εγκλειστές εντός αυτών. Enshrined throughout the continent of Pywell. Τα βρίσκεις λοιπόν σε όλη αυτή την ήπειρο της Pywell που εξερευνάμε. Ναι, εξερευνήστε λοιπόν την ήπειρο για να βρείτε αυτά τα artifacts και μπορείς να βρεις unique challenges, λέει, για το καθένα στο journal. Και αφού κάνεις το challenge, use the glowing sealed abyss artifact in your bag to break the seal and acquire the abyss artifact. Okay. Continue. Άρα λογικά, αφού μπορούμε να βρούμε τώρα ένα challenge που αφορά αυτό το artifact. Λοιπόν, εγώ τώρα θα λουτάρω, ξεκινήσαμε. Μόλις επέστρεψα από το να είμαι νεκρός, αδελφέ. Πήρα και τα λουλούδια και όλα και θα πάρω και αυτή την ωραιότατη ασπίδα. Περιμένει τώρα ο γέρος μπροστά εκεί. Ride. Beautiful spot, isn't it? Είναι, αδελφέ, γι' αυτό κατέβηκα, για να χαλέψω τη γατούλα. Πάμε. Θα συνεχίσεις. Τα σέβομαι, κυρά. House Celeste, knowledge acquired. Πώς? Είδαμε κάτι που μας θυμίζει το House. Κι άλλη μια γάτα εκεί πάνω στη... Γιατί μαυρίζει η οθόνη τώρα, ρε φίλε? Κάνε ένα seamless transition εκεί να γουστάρουμε Rockstar That style. horse seems fond of you, Greymane. Αυτό είναι το πολύ άγριο άλογο που δεν μπορούσε να κάνεις καλά, A horse φίλε. would make traveling a lot easier. Μπράβο, είσαι κι εσύ. That's Hernan's it, bigger Hernan. than you might think. Ξεκινάμε λοιπόν, είμαστε στο δουκάτο του Ερνάν. Ένα από τα δουκάτα της τεράστιας υπήρου του Crimson Desert, της Plywell. Πρέπει να εξερευνήσουμε. Τι transition είναι αυτό? Okay, the first encounter. Chapter 1. Πώς έχει καμιά δεκαριά, κάτι τέτοιο είχα δει. Το πρώτο encounter. Με ένα λίγο αστείο transition θα πω. Αλλά okay, για να δούμε πώς συνεχίζει το πράγμα. Μ' αρέσει που χαλάει. Έχει βάλει αυτή την εντυπωσιακή μουσική. Ξεκινάει a new beginning, βγαίνει από τη σκηνή σου, από το temporary lodging σου για να δεις για πρώτη φορά από αυτή την οπτική αυτό το νέο κάστρο, νέο χωριό της στο διάλογο του κάτω που βρίσκεσαι και μου σπάει την μουσική που ανοίγει για να μου πετάξει αυτό το prompt, το tutorial prompt. Τέλος πάντων. Ξαναλέω, μπορείς να καταλάβεις, ειδικά αν έχεις παίξει πολλά παιχνίδια ζωή σου και αν παίζεις πολλά χρόνια και έχεις παίξει και πολύ καλό πράγμα γενικά, μπορείς πολύ γρήγορα να καταλάβεις τον τρόπο που οι developers αντιμετωπίζουν το game τους. Και ξαναλέω, εδώ δεν βλέπουμε μια αντιμετώπιση αυτή του epic adventure που στείνεται από τους developers με μουσική κτλ. Είναι ένα πιο πολύ, ξέρω εγώ, εδώ είναι ο κόσμος, εδώ είναι τα εργαλεία, παίρνα καλά. Και δεν εστιάζει πάρα πολύ στην ίδια την ατμόσφαιρα. Σου λέει η ατμόσφαιρα θα τη βρεις μόνος σου. Το οποίο το σέβομαι αρκετά. Αλλά σε ένα high fantasy κόσμο, για να με ρουφήξει μέσα, θέλω να προσπαθήσει ο developer στην αρχή του παιχνιδιού. Και εδώ δεν προσπαθεί. Θέλω κάποιο epic cutscene, θέλω πιο ωραίους διαλόγους, να γνωρίσω κανένα 2-3 whimsical χαρακτήρες με τη μία, να μου δείξει κάτι για να καταλάβω γιατί μου αρέσει αυτός ο κόσμος. Και έχουμε περάσει εδώ, δεν ξέρω, μερικά λεπτά, μισή ώρα έχουμε περάσει. Και η πρώτη φορά που πας να με βάλεις με τον κόσμο, να μου δείξει λίγο, δηλαδή θα μπορούσε να κάνει ένα zoom out η κάμερα, να δείξει από πάνω τον κόσμο που περπατάει, δηλαδή ψήσε με και καθώς ανοίγει η μουσική και περπατάμε έξω από τη σκηνή, το σπάει και μου δείχνει αυτό το prompt. Ωραία, να το διαβάσουμε. Λοιπόν, έχουμε βρει ένα μικρό μέρος για να μείνουμε στο αυτό το Traveler's Camp, πίσω από το Royal Trading Post στην Hernan. Εδώ λοιπόν μπορούμε να ξεκουραστούμε και να δούμε το supply chest, να δούμε το σεντούκι μας λοιπόν και ό,τι loot δεν μπορούσαμε να πιάσουμε να πάρουμε κατά το combat θα είναι safely stored εδώ. Κλαϊδούρι. New journey. Quest completed. Και μπορώ να δω. Πρέπει να πάω λέει στην ταβέρνα. Always griping about what's on the table.
Ποιος το αυτό. Καλησπέρα. I wonder if the laundry's dried yet. Looks like rain tomorrow. Τώρα με αυτό τι μου το λες. Ξέρω εγώ πότε δεν μπορώ να σε Let's βοηθήσω σε bring it αυτό. in before it's all a wash. Wandering Freesword. Made it back Yeah. alive. Wish I felt good about it. Οκ, Think αλλά I'll από head πού. to the tavern to drown my thoughts in ale. Αδελφέ, το ίδιο. You need Δηλαδή, help? same. Δεν ξέρω. Good day. Τι έχεις να μου προτείνεις. Μη γαβγίζεις, σκυλάκι. Το κάνουμε pet. Συν 5. Με εμπιστεύεται ο σκύλος. Boardhound Puppy. Να το ξανακάνουμε pet. Not seen you before, have I? Όχι. Δεν με έχεις. Πώς θα σου μιλήσω τώρα εσένα. Go lose yourself. Παιδιά, αχ, αυτό το σπαστικό πράγμα που πρέπει να Another layer κοιτάς of κάποιο hard skin συγκεκριμένα on these και να hands. πατάς το κουμπί συγκεκριμένα για να μπορείς να του μιλήσεις. Ωραία, δεν έχεις να πεις κάτι ενδιαφέρον. Θέλω να μιλήσω με αυτόν τον ψηλέα εδώ. Bro. Έλα εδώ, stranger. Follow the lead of another, and you lose your way. Follow your heart, and you walk alone. Τι λέει ρε μεγάλε. Έρχεται ένας ραντομάς σου μιλάει και του λες αυτό. Worrying. I've no idea what lies before us. Οκ, εδώ για να δούμε, μου είχε και knowledge acquired. Άρα εδώ μπορείς να το ακούσεις και να πάρεις knowledge, δεν είναι κάποιο quest. Πήραμε τώρα κάποιο knowledge εμείς. Αυτό. Τι knowledge πήραμε. Να πάμε πάλι στο others. Θα μ' άρεσε να μου έχει ένα pop-up γρήγορα από τώρα. Δεν έχω ιδέα που να κοιτάξω. Functions. Duchy of Herna, Tribal Story of Paylund. Παίρνουμε κάποια, ναι, other functions, how Felix, οκ. Θα δούμε αυτά, είναι καιρό. Τώρα, μπορώ να πάρω κάπου το άλογο μου, εντάξει. Yeah. Hail. You've been most kind. Είναι κάπου εδώ το γαϊδούρι. Όχι, Εσύ εδώ, αδελφέ, τι έχεις να πεις. Hi. Εδώ. Θέλω να μιλήσουμε. Lovely day. Αυτό ακριβώς. Τίποτα άλλο. Τέλος πάντων, αρκετά κολλησιεργήσαμε εδώ πέρα. Πάμε στην ταβέρνα. Νιώθω ρε φίλε ότι η ταβέρνα θα ήταν μέσα στην πόλη, αλλά θα μας αφήσουν να μπούμε. Είναι από κάτω, όχι λογικά από κάτω είναι, δεν είναι το κάστρο, δεν είναι η πόλη. Για να δούμε αν θα μας αφήσουν να μπούμε, έτσι από I'll ενδιαφέρον. handle this. Do you have any idea what's past this gate? Όχι. You can't just stroll in there, dressed like that. Σαν τι, σαν ένας πολύ cool viking. Keep an eye on that one. Αλλά δεν απαντάει καν ρε. Δεν απαντάει καν. Ωραία, πρέπει να φοράμε λέει specific conditions και να φοράμε συγκεκριμένα ρούχα για να πάμε σε κάποιες περιοχές. Ok, fair. Α, κοίτα εδώ πως είναι ο τρολάς αυτός ντυμένος έτσι. Ωραίος. Λοιπόν, και εδώ έχει ένα mystery. Αυτό πρέπει να είναι κάποιο αρχοντικό. Θα σκεφαλώσουμε έτσι, δεν μας πειράζει καν. Παπ, σκάσαμε. Well met. Καλησπέρα. Την καλησπέρα που είναι όμορφη. May peace reign. A fresh crop of blisters today. Ω, δεν χρειαζόταν να το The ξέρω sword αυτό. hilt's so worn I can barely keep a grip on it. Μπορώ να μπω εδώ. Climate. Άρα, ok. Temperature in Pywell vary by time and region. Ok, άρα αλλάζει το κλίμα και αλλάζει και η θερμοκρασία σώματος, λέει, σχετικά με το. Σε ό,τι έχει να κάνει με το surrounding environment. Και άμα έχουμε αρκετή ώρα μακριά από την temperature από το optimal range, θα αρχίσει να πέφτει το stamina. Ok, fair. Και greater restrictions άμα φτάσουμε extreme physical conditions. Οκ, δεκτό. Πρέπει να έχει λοιπόν κατά νου τι φοράς, δεν ξέρω. Τώρα εγώ απλά μπορώ να μπω εδώ. Ναι. Ωραία, έσκασα μέσα στο σπίτι του φίλου. Και μπορώ να αγοράσω και κάτι το οποίο δεν θέλω. Τράπεζα είναι αυτό, τι είναι. Όπα. Αυτό τι είναι, ας πούμε, το πλάσμα. Το όμορφο. Τόσο γλύκας εδώ. Τι είναι αυτό το παιδί. Μπορώ να του μιλήσω. Α, πρέπει. Ελένα, το ξέχασα. Greek. If you've matters of Α, είναι wealth to τράπεζα. discuss, speak to me. Βρήκαμε τράπεζα. Έτσι, casually. Λοιπόν, θα κάνω unequip το lantern, γιατί μου σπάει τα νεύρα. Πώς το κάνω unequip. Πώς το κάνω unequip. Λοιπόν, equipped. Turn off. Πώς το κάνω unequip. Έχω και δύο ασπίδες τώρα. Πώς κάνω το lantern unequip. Back. Όχι. Οκ. Α, το έκανα. Με το να το κάνεις off το κάνεις unequip. Οκ, fair. Fair. Bank. Πώς λειτουργεί η τράπεζα. Guarantee safe transactions.
Personal Strongbox permit. Καλά, τι λες τώρα, ρε. Inventory, μπορούμε να έχουμε μετοχές σε χρυσό. Όχι μετοχές, αλλά μπορούμε να αγοράσουμε χρυσό για πιο σταθερή επένδυση. Strongbox registration, πρέπει να πληρώσουμε και ένα ποσό για να κάνουμε registration. Για να μας επιστρέφει η τράπεζα. Οκ, ωραίο. Ξέρουμε ότι το game λοιπόν έχει τραπεζικό σύστημα. Το οποίο εκ πρώτης όπως φαίνεται κάπως elaborate, βέβαια δεν έχω εικόνα. Θα μάθουμε. Οκ. Ενδιαφέρον. Και μ' αρέσει αυτό που βλέπω εδώ στην πόλη. Μου θυμίζει λίγο τον Novigrad. Layered, δρομάκια που υπάρχει elevation, στενά δρομάκια. Καταλαβαίνεις το sense of scale αυτού του χωριού που είμαστε εδώ πέρα. Δηλαδή νιώθεις και τα μπορείς να. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημάδι. Τώρα που είμαστε σε μια πιο πυκνή περιοχή, βλέπω πράγματα που μου αρέσουν στο game. Και καταλαβαίνω πολλές φορές ένα παιχνίδι αν μπορεί να με τραβήξει. Και έχω, ξέρω εγώ, δηλαδή, γιατί μπορεί να κάνεις ένα εντυπωσιακό κόσμο, αλλά να μην κάνεις αρκετά πράγματα για να τον κάνεις ενδιαφέρον προς εξερεύνηση. Και μπορώ να καταλάβω όταν ένα game μπορεί να με τραβήξει όταν δεν έχω πρόβλημα να περπατάω. Δηλαδή τώρα δεν με χαλάει να περπατάω και να πάω με την ησυχία μου στην ταβέρνα. Δεν είναι το τέλος του κόσμου, μπορώ να σου το πω. Δεν βιάζομαι τόσο πολύ. Δηλαδή έχει ενδιαφέρον. Καλό, όχι θα το κάνω συνέχεια. Τώρα θα τρέξω γιατί φτάσαμε σχεδόν. Η ταβέρνα είναι εδώ. Ναι, να τη βλέπουμε εδώ και το βαρέλι. Εδώ βλέπουμε έναν ωραίο κύριο. Τι να αυτός ρε φίλε, τώρα δεν έχω. Ο μπρο χτύπησε. Τι έπαιζες, Μπράντε Φέρ? Θα ήθελα, αδελφέ, ναι. Knowledge is like sand. The harder you grab, the more it slips away. Έτσι μιλάνε όλοι αυτοί. Though ignorance can be its own. Εδώ τι μπορώ να κάνω κάτι με αυτό το γράμμα, μπορώ να το κλέψω. Όχι. Όλοι αυτοί μιλάνε απλά με σοφιστίες. Αυτά τα όγκρους τι είναι τέλος πάντων. Απλά εμφανίζονται και λένε σοφά λόγια και φεύγουν. Αυτό είναι όλο το concept. Τέλος πάντων. Μπαίνω, όπα, δεν θέλω να αγοράσω κάτι. Θέλω να μιλήσω με τη φίλη μου εδώ πέρα. Να μου πει τι έχει για μένα. Grit. Welcome. Looks like you've had a long day. Ευχαριστώ. Try arm wrestling. Challenge. Γιατί αυτό είναι objective. Αυτό είναι το objective μου. Τώρα μπήκα σε μια ταβέρνα για να βρω και καλά τι γίνεται στην περιοχή και απλά μου λέει πήγαινε και παίξει Brand Fair. Θα πάω, ρε. Εδώ, challenge. Κατευθείαν, χωρίς να συζητούμε καν. Κάθομαι στο τραπέζι. Μην παρτεφεριαστούμε. Μη θυμώνεις. Armless wrestling. It's a contest of strength and timing. Άρα δύναμη και timing. Πατάμε το τετράγωνο συνεχόμενα μέχρι να κερδίσουμε, μέχρι να γεμίσουμε λοιπόν αυτό εκεί το coach και να κερδίσουμε. Όχι κάτι υπερπερίπλοκο. Συνεχίζουμε. Start. Ξεκινήσουμε. Απλά σμασάρουμε το τετράγωνο. Πάμε. 3, 2, 1. Πήγαμε. Έχει και mini games έτσι ενδιάμεσα. Το ξεστιλίζουμε λίγο τώρα το φίλο μεταξύ. Είναι κάπως. Το χάσαμε. Ναι. Άλλο ένα πιστεύω ότι είναι. Το πήραμε. Ωραία. Just got lucky. Ναι, όχι ρε. Να μιλάς για σένα, εγώ μια χαρά προσπάθησα. Τι λέει ρε παιδί. I just did my best. You should be proud of your own strength. Τι καλός που είναι ο Cliff, τι ευγενικός. Αυτό έχεις να πεις. And humble to boot. Damn. Τι διάλογος είναι αυτός. always said true strength lies in humility. Όλοι με σοφιστίες μιλάνε σε αυτή την περιοχή. Well, thanks for the compliment. Let's do it again sometime. Ωραία. Μια χαρά. Λοιπόν, in the world of Crimson Desert υπάρχουν πάρα πολλά mini games. Οκ, ευχαριστώ, αλλά εγώ τι πρέπει να κάνω. Give a coin to the old beggar. Ρε παιδί μου, μη βρίζεις ρε. Λέμε και παιδιά. Ωραία, να πάω δηλαδή εγώ στον beggar να δώσω coin. Αλλά γιατί είναι αυτά objectives. Δηλαδή μπαίνω τώρα. Δεν είναι RPG, πρέπει να το σκέφτομαι αυτό. Δεν είναι RPG, αλλά εγώ τώρα μπήκα στην ταβέρνα που μου λέγανε πριν στο objective πήγαινε στην ταβέρνα που ξέρω εγώ όλες οι φήμες ακούγονται κτλ. Αυτό είναι μια τέλεια ευκαιρία να σε αφήσει μέσα στην ταβέρνα,
Αυτό είναι RPG design 1.01. Και θα έλεγα και game design 1.01. Δεν χρειάζεται ένα RPG. Πάω στην ταβέρνα, γιατί δεν ξέρω τι άλλο καλύτερο να κάνω. Είμαι σε μια περιοχή που δεν τη γνωρίζω και τα λοιπά. Ο χαρακτήρα, στο κόντεξ του χαρακτήρα. Με βάζει μέσα στην ταβέρνα, πηγαίνω εγώ γύρω-γύρω, ακούω φήμες. Ξαφνικά θα ακούσω κάποιες δύο που είναι πιο ενδιαφέρουσες και μετά σκάνε 3 quest με βάση αυτές τις φήμες. Τα κάνει, έρχεται και μετά σε 5 ώρες έχουμε ολοκληρώσει την ταβέρνα και κάποια quest και τη μικρή περιοχή. Και έχουμε δεθεί με την πόλη. Και μετά συνεχίσει και κάνει και εκείνη το main quest. Τώρα με έβαλες μέσα στην ταβέρνα και μου είπες, κάνε arm wrestling και μετά μου λες, πήγαινε έξω και δώσε στον beggar ένα coin. Γιατί? Άσε με να πάω έξω, κάνε τον beggar να με παρακαλάει πολύ και δυνατά και τα λοιπά, να του δώσω εγώ μόνος μου ένα coin και μετά να ξεκινήσει ένα quest που το ανακάλυψα εγώ. Επειδή είχες καλό game design. Λέω εγώ τώρα. Χωρίς να θέλω να είμαι υπερβολικά αρνητικός. Αυτός είναι ο beggar. Του πειράζει ρε κολόπεδα. Τον άνθρωπο. Θα του δώσω. Πάρ' το. Γιατί είμαι πολύ καλός. Ο Cliff είναι πολύ καλό παιδί. I've got used to the indifference. Κοιμάται πάνω στο καταπακτήριο μεταξύ. Ένα coin δεν του έδωσα. Τι έχει εδώ μέσα? How kind of you. Κυριολεκτικά δεν έλεγε δώσ' του ένα coin. Has finally reached me. Please, take this. Ό,τι είναι κουτάλι είναι αυτό, τι είναι? Find a use for it. Όχι, είναι μύτη για βέλο. Κλειδί είναι. What is this? Virtue paves the path to wisdom, which shall bring us together once more. When the time comes, the key shall guide you. Is this some kind of riddle? Wait, what did you mean? Τι? What? Ωραία, κάτι παίζει εδώ πέρα και trapdoor. Λες δεν μπορείτε να ανοίξουμε με το κλειδί. Κάτσε, γιατί έχω βρει πολύ το game και μπορεί να κάνει κάτι ενδιαφέρον τώρα. Investigate the sewer. Open. Παιδιά, πατάω open. Τι στοχεύω. Τι πρέπει να κάνω, πρέπει να πάω δίπλα. Άγαμο τα control σου. Νόμιζα ότι θα ανοίξει με το κλειδί. Τέλος πάντων. Ναι, πάμε στον υπόνομο. Μπες. Πώς κατεβαίνουμε, απλά να κάνω τυφλό, να βουτήξω τυφλά. Ωραία, και έχασα και life. Πώς το χρησιμοποιώ τη σκάλα? Απλά πάω πάνω της. Τέλος πάντων, οκ. Είμαι μέσα στον υπόνομο. Τι είναι αυτό, το βάλουμε. Φέρτο. Σου είπα φέρτο. Μια χαρά. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, για να δούμε τι παίζει σε αυτόν τον υπόνομο. Τον οποίον και ερευνούμε. Όπα. Ωραία, απλά έπεσε. Λοιπόν. Candle. Εδώ είναι η ώρα να χρησιμοποιήσουμε, παιδιά, το Precision Jump. Το Precision Jump του Cliff. Σημαδεύεις. Το βλέπεις? Οπ. Για να πηδήξει μακριά είναι αυτό. Όπα. Ουπ. Μια χαρά. Εύκολα. Εδώ τώρα η κοπελιά τι κάνει? Can anyone help me? Εγώ. Εδώ. Εγώ θέλω να μάθω γιατί εξαφανίστηκε αυτός ο ζητιάνος. Τι απλά εξαφανίστηκε. Calm yourself. I'm a friend. I'm here to help. You are? Can you walk? He was right about you. Τι είναι αυτό με τεστάρουνε? Όπα, αυτό είναι σαν το γράμμα που είδα πριν. You'll need this. Care for those around you. Τι γίνεται? As you have done for me. Πάντως το όλο κόνσεπτ του φίλου του Cliff είναι ότι είναι απλά καλό παιδί. Δεν έχει κανένα άλλο αναγνωριστικό προς το παρόν. Είναι απλά ένα καλό παιδί, ρε φίλε. Μια καλή ψυχή. Speak with the child. Πήγαινε και μίλα με το παιδί. Έχει το νου σου στο παιδί. Ωραία, πρέπει απλά να πάμε. Εγώ κλέβω εδώ, ό,τι υπάρχει, ό,τι κινείται το παίρνω. Πρέπει να μιλήσω απλά με το παιδί. Μπορώ να κάνω κάτι εδώ πέρα. Μπορώ να ανεβώ από εδώ. Δεν μπορώ να σκαρφαλώσω εδώ, έτσι, απλά από περιέργεια. Ναι, γιατί έχει handles.
Αλλά δεν υπάρχει κάτι να σκεφαλώσεις, οπότε μπορούμε να το κάνουμε με κανονικά jump σε αυτό εδώ το section parkour. Πιστεύω. Ναι, δεν είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχει κάτι άλλο ενδιαφέρον από εδώ? Να ανοίξουμε το lantern. Ο υπολογιστής μου κυριολεκτικά κάνει κάτι. Έχει ξεκινήσει και βγάζει κάτι ήχους. Τύπου το PC ok παίζω ορίζεται, αλλά το game δεν έχει θέματα. Ενώ για τέτοια εικόνα και για τέτοιο scale είναι αψεγάδιαστο το πως τρέχει. Δεν υπήρχε κάτι εδώ κάτω ενδιαφέρον. Θα φερθούμε από εδώ, λες δεν υπάρχει κάτι εδώ? Όπα, κάτι βλέπω. Υπάρχει ένα... Α, ναι, είναι που σε βγάζει από εκεί. Okay. Αλλά λες να υπάρχει τίποτα άλλο. Εντάξει. Ο μπρο έχει και... Όπα, χάνει στάμινα που κολυμπάει. Κάτσε. Γιατί εδώ πιστεύω, παιδιά, ότι μπορεί να πέθανα. Πρέπει να φτάσουμε εδώ εγκαίρος που έχει στεριά. Ωραία. Ουφ. Τέλεια. Ανεβαίνουμε και εδώ. Δεν είχε κάτι αξιόλογο να εξερευνήσουμε κάτω εδώ πέρα, οπότε συνεχίζουμε. Πάμε να μιλήσουμε με το child. Εδώ είναι η σκάλα. Πάγαμε τη σαβούρα πριν. Μας κλείσαν την πόρτα, ρε. Εντάξει. Δεν υπήρχε πρόβλημα. Πού είναι το παιδί? Να κάνω λίγο... Θέλω να δω λίγο να κάνω parkour. Να φτάσω στο παιδί με το parkour, μπορώ. Ωραία, εδώ ανεβαίνουμε. Πάμε. Πηδάμε. Assassin's Creed, Crimson Desert. Δεν είναι αρκετά κοντά βέβαια τα κτίρια για αληθινό parkour, αλλά έχουν και animation εδώ με τον φίλο όταν είναι πάνω στις σκεπές. Θα ήταν ωραίο να είχαν κάποια πιο έτσι dedicated parkour animations. Βασικά δεν ξέρω, μπορεί και να έχουν. Ναι, κάτι γίνεται. Δεν μπορεί να είναι πολύ βέβαια flowy το parkour σου. Δεν μπορείς να έχεις πάρα πολύ... να είναι αεράτο. Έτσι το περνάμε από διάφορα σπίτια και πρέπει να με πληροφορίζει σε ποιον ανήκει το κάθε σπίτι και τα σχετικά. Εδώ ο φίλος δυσκολεύεται να ανέβει πάνω στη σκεπή. Έλα, ρε. Φίλε, με κορέδες, πόσο δύσκολο. Μια χαρά. Τώρα εδώ ανέβηκα όμως, δεν μπορώ να μου κάνεις τίποτα. Θα γλιστρήσει. Πες εδώ. Τι λέει ρε παιδί μου? Ω, φίλος. Sorry, αδερφέ, δεν σας συγχωρίζω ακόμα. Every time I set ink to parchment, I feel as though I'm carving a piece of myself into the world. Τι παίζει με αυτά τα παιδιά? My hand aches, but my soul feels lighter once the ink's dried. Τι παίζει με αυτούς? A single fuck up in this trade and you're maggot food. Whether you've got mates at your side or otherwise, that's just the way of it. Ναι. Ωραία, απλά μιλάς με κόσμο και σου λένε random σοφιστίες. Κοίτα, I guess και στο Red Dead έτσι ήτανε. Πάμε τώρα να μιλήσουμε με αυτό το παιδί. We don't have time for this. Πρέπει να του σώσω τη γάτα. Για να δούμε τι θα μου πει. Something wrong? Νομίζω ότι πρέπει να του σώσω τη γάτα, νομίζω ότι απλά αυτό είναι We're το... running late, but he just won't come down. Ρε Τζίτζι αγόρι μου. We've got to get back before anyone notices. The chief's going to be really upset. How can you help me get him down? Gigi, get down here this instant. Κατέβα Τζίτζι. Hurry! You're going to get us both in trouble. Please, can you help? The chief gets scary when he's mad. Οπότε απλά ανεβαίνουμε πάνω και πάμε να σώσουμε το Gigi. Εντάξει, ανέβηκε πάνω μόνος του έτσι, ο τύπος δεν πάτησα τίποτα. Πού είναι το Gigi? Γιατί τρώει σαβούρες εδώ ο Cliff? Gigi. Ρε. Gigi, σοβαρέψου. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις. Σε πήρα, δικό μου. Άντε. Α, κατευθείαν. Thank you.
Λοιπόν, έχουμε κάνει Μπραντεφέρ, έχουμε κατέβαινε υπόγειο και έχουμε σώσει μια γάτα. Think you'll make it back home in Και time? αυτή είναι η πρώτη ώρα του παιχνιδιού με ένα slight mystery με άτομα που απλά εξαφανίζονται σε thin air και μας λένε κάποια vague σχόλια για το πώς πρέπει να κρατήσουμε την καλοσύνη μας. Δεν μπορώ να πω ότι είναι I think you'd love it there. τρομερό introduction στον κόσμο του Crimson I'm Desert. not sure if you'll be allowed in. Ενώ δεν μπορώ να θυμηθώ άλλο τέτοιο μεγάλο fantasy game don't που έχω worry. παίξει μία I'll ολόκληρη talk to ώρα the chief about it. και δεν έχω ανακαλύψει. Make Και sure θα μου you πείτε, come visit. δίνεις μια. Παιδιά, είναι σε τέτοια παιχνίδια είναι η ώρα που φτιάχνουν, σου δημιουργούν where πολλές is τις your προσδοκίες village? σου. Και ξαναλέω, το Crimson Desert απλά δεν είναι τέτοιο game. Απλά είναι ένα παιχνίδι που πιστεύω ότι πρέπει να έχει παίξει ένα 10ωρο, 11ωρο, να έχει όλο τον κόσμο, να έχει κάποια skills και μετά να make your own fun με βάση το sandbox και τα abilities και την εξερεύνηση που θα κάνεις μόνος σου. Δεν είναι ένα παιχνίδι που. Out to you and all. Από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι βλέπω πλέον με τα ίδια μου τα μάτια, δεν είναι ένα παιχνίδι το οποίο. Ρε παιδί μου, έχει focus. Έχει αυτό το συνδετικό με δέλτα υλικό που κάνει τόσο άλλα μεγάλα RPG, τόσο immersive ας πούμε. Ουσιαστικά το immersion είναι το πόσο ελεύθερος νιώθεις εσύ παικτικά. Το οποίο είναι fair, ενώ συνεχίζει να έχει potential να είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι που θα θυμάμαι για χρόνια. Αλλά η γενική προδιατύπωση που κάνει και ο ενθουσιασμός που σου δημιουργεί για να βουτήξει αυτόν τον κόσμο δεν είναι μεγάλος, έτσι. Ειλικρινά. Για να δούμε τι θέλει εδώ ο φίλος. I just can't leave the forge. Okay. There's rich deposits in the rock fissures. Side quest. Μου λέει ο αδελφός. Arms like yours, swinging a Ρε, pickaxe ούτε should be καν a set breeze. dressing, ρε. Λοιπόν, με βλέπεις πρώτη φορά ζωή Fetch μου. me a few good Έχεις ασπίδα και broken έχεις ένα λίγο chunks, cool would you? μουσι και ακούγεσαι Σκοτσέζος, αδελφέ. Θα πας να μου φέρεις minerals γιατί θέλω να πάρω για να φτιάξω όπλα. Και μου έδωσε pickaxe. Οκ. Ναι. Αγόρασα με ένα καφέ πρώτα, ξέρω εγώ. Κέρασε με κάτι, δηλαδή. Και εδώ έχουμε και αυτό τον bro. Έχει και αυτό το request. You've come to the finest blacksmith in town? Τέλεια. Though, not at the best time. My hammer's about to give out. Θα πρέπει να σου πάρω χάμερ Even στην a αγορά. skilled blacksmith like me is nothing without the proper tools. I could get the wood myself from the forest nearby. But the blacksmith must never leave his forge. Μου έδωσε και axe. Ωραία, άρα. Καλά έκανα που του μίλησα γιατί πήρα 2 εργαλεία τώρα. Να μπορώ να κόψω ξύλα και τέτοια. Οκ, εντάξει, καλό. Θα ήθελα βέβαια λίγο context. Δηλαδή πρώτα του μίλησα και μου δώσανε 2 εργαλεία και μου λένε πάρε τσεκούρι, πάρε αξίνα και πήγαινε φέρε μου υλικά. Κάτσε ρε φίλε, δεν με ξέρει καν. Πού ξέρει ότι εγώ απλά θα στα φέρω. Τέλος πάντων, ξαναλέω, αν κάτι δεν είναι απογοητευτικό, είναι αυτός εδώ ο κόσμος. Το scale, το πόσο dense είναι, το πόσο πυκνός είναι, το πόσο. Αυτό είναι immersive, το να περπατάς γύρω στον κόσμο, αυτό είναι πολύ ωραίο και έχει καταφέρει να το αποτυπώσει το game πάρα πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω πόσα ακόμα να κάνουμε. Νομίζω ότι έχουμε ένα καλό δείγμα πρώτων εντυπώσεων. Αλλά ακόμα θέλω να δω. Δεν ξέρω, ακόμα ένα κομμάτι. Πάμε εκεί. Help the distress village. Όπα! Ρε! Δεν το βρεις τον άνθρωπο, ρε. Έφαγε σαβούρα. Stop whinging and get up. Όπο. Oh, can't even handle cleaning a bloody chimney. Μα ο άλλος έπεσε μόλις Some από husband you τη turned out σκεπή. to be. Can you believe him? We got fittings all afternoon. Is he all right? Έλαντε. This is all just a show. He always acts up when we're busy. Είπες ότι Don't είχε άκουσα you? επειδή κυριολεκτικά έπεσα στη σκεπή του σπιτιού με την πλάτη. I do not. More Πάλι αλλά που δεν έμεινε less παράλυτος ο φίλος. complaining. Excuse me. Το σπίτι τους καίγεται I could μεταξύ, have τι just γίνεται. bloody died. Καίγεται Same το old σπίτι τους. performance, Arlen. I was Μάγκες. hoping that fall would knock some sense into you. Why would I pretend to fall off the roof? That really hurt. I'm sure it did. Πω, κοιτάξτε τον draw Just like distance when πίσω. you slammed your hand into the door last Πω, week. και σίγουρα μπορεί να ανέβεις εκεί πάνω. Oh, come on now. Enough. Πολύ ωραίο. I'll do it for you. Το σπίτι σας γιατί είναι γεμάτο καπνούς. Lauren, let the man work. Shut it. Ωραία, αφήστε με να δουλέψω. Θα καθαρίσω. Θα με βάλει να καθαρίσω. Σοβαρά. Take. Broom.
Όπα, είχα ξεχάσει ότι τα βέλη λειτουργούν έτσι. Πότε πήρα το όξο εντάξει. Σκούπα. Equip the broom and clean the chimney. Άρα πρέπει να ανέβω πάνω. Δεν θέλω να μπω μέσα ρε. Να ανέβω πάνω θέλω. Όπα, καίγεται. Καίγεται, ο φίλος καίγεται. Άντε πάλι με τα βέλη. Λοιπόν, press L1, δεν press... Όπα, γάμο. R1. Τι καθαρίζω εντάξει εγώ τώρα. Εδώ πρέπει να καθαρίσω. Clean. Ανοιγεί ρε παιδιά, Cliff. Μεν η απορία μου είναι πως το έχουμε καταλάβει όλα αυτά, δηλαδή... Έχω ακούσει ότι το game δεν έχει hand holding και όλα τα σχετικά, το οποίο okay, μ' αρέσει, πρέπει να μ' αρέσει πολύ αυτό το πράγμα. Να μην μου λένε να κάνω όλη την ώρα. Αλλά προς το παρόν απλά μου λένε να κάνω, μου λένε πήγαινε καθάρισε, δηλαδή δεν με αφήνει να βρω το quest μόνο μου. Άμα όλο το point, όλο αυτό που κάνουμε τα τελευταία 20 λεπτά είναι να δούμε πόσο Cliff μπορεί να είναι απλά ένας ήρωας των απλών ανθρώπων και να περπατάει γύρω και να βοηθάει κόσμο. Κάνε το λίγο οργανικά. Βάλε αυτές τις υποθεσίες κοντά και άσε με να τις βρω μόνος μου. Μην πέτασε ένα objective. Πήγαινε καθάρισε την. Ναι. Μπορείς να καταλάβεις ότι μιλάμε για ανθρώπους που κάνουν το πρώτο του single player παιχνίδι. Δηλαδή ακόμα και σε αυτό το πολύ απλό πράγμα φαίνεται το MMO DNA. Quest completed. Actions speak louder than words. Τώρα είμαστε άξιοι του κλειδιού γιατί βοηθήσαμε πάρα πολύ καλό κόσμο και ήρθε η ώρα να κάνουμε examine το κλειδί. Examine, το κάνουμε, το βγάζουμε εδώ πίσω. Οπα, δεν έχει κεφάλαιο Cliff. Δεν έχει κεφάλαιο Cliff. Γιατί? Ωραία. Mystical key. Examine key. Go to Hernand Castle. Εντάξει κάτι είχε από πίσω εκεί. Θέλω να πάω να το δω. Αυτό το βλέπετε, ήταν εκεί πάνω. Palmar Peel. Τι είναι αυτό? Ένα ίσως ξέρει. Το πήραμε. Κάνει βόμβα. Λοιπόν και τώρα θα πάμε στο κάστρο. Λέω να σκαρφ... βλέπω κάτι minerals εκεί. Πάμε να κάνουμε κανένα mineral extraction. Για να δούμε. Λοιπόν. Pickaxe. Ελένα. Slam. Με το R1. Μια χαρά. Slam. Minecraft. Τα σπάμε όλα. Και θα τα πάρουμε κιόλας. Δώσ' το. Πώς το παίρνω? Take. Πρέπει να πω... Τα controls μου μέσα ρε φίλε. Πρέπει να κάνετε το... κάτι να κάνουμε με το looting. Δεν ξέρω τι. Το κάνουμε αρκετά πιο accessible γιατί εδώ πρέπει να κάνεις... Είναι πολύ συγκεκριμένες κινήσεις που πρέπει να κάνεις για να καταφέρεις να... πάρεις το οτιδήποτε. Έφυγε εδώ το copper ore μακριά. Θα το τσιμπήσουμε. Κοίταξε να πάμε. Είναι πολλά αυτό που πρέπει να κάνεις ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ... Το μενού είναι λίγο... Είναι λίγο. Ωραία. Και πώς μπορώ να πάρω το άλλο εγώ μεταξύ? Characters. Χέσπια. Πού είναι το άλογο μου? Μου λέει πώς θα το καλέσω. Α, ναι, έτσι. Ωραία, εγώ το κάλεσα τώρα το λογάκι. Ανεβαίνουμε πάνω. Και κύριοι, άμα συμμορφωθεί, πάμε στο καστράκι μας, κύριοι. Κύριοι και ωραίοι. Zoom out. Μου φαίνεται πολύ μεγάλο ο Cliff εντάξει, δεν ξέρω, όχι, είναι μικρό το άλογο, δεν είναι πολύ ψηλό. Ανεβούμε προς το κάστρο. Μπορούμε να πάμε γρήγορα πολύ, δεν ξέρω. Πόσο γρήγορα μπορούμε να πάμε? Εδώ λίγο ζοριζόμαστε γιατί είναι πολύ ψηλός ο Cliff για να περάσει. Δεν μπορεί. Πρέπει να κατέβουμε από άλλο. Δεν μπορώ να κατεβάσω το κεφάλι, το πας τίποτα. Λοιπόν. Πάμε, parkour. Δεν βλέπω γιατί είναι το τέτοιο μπροστά. Τώρα που πατάω το Ελένα γιατί δεν μου δείχνει το precision jump όμως. Δεν έχω καταλάβει πότε μπορώ να κάνω precision jump και πότε όχι. Πραγματικά δεν έχω καταλάβει. Armor, εντάξει μπορώ να αλλάξω individual κομμάτια από το armor. Μπορώ να βγάλω π.χ. την κάπα.
Μπορώ να τον βάλω να φοράει Hernandian attire. Ναι, να σου πω κάτι. Θα βγάλω την κάπα, θα τον βάλω να φοράει κλασικά ρούχα της περιοχής. Μπας και τον βοηθήσω να μπει στο κάστρο, δεν ξέρω. Για να δούμε. Halt! Wait. You don't look like a bad sort. Μια χαρά, καλά έκανα λοιπόν. Everything seems to be in order. Φοράω κλασικά ρούχα της περιοχής και λένε μια χαρά αδελφέ, μπορείς να μπεις μέσα. Ωραία. Open it. Ανοίξτε. Ασπίδα, βέλος, σπαθί, κόψιμο στο λαιμό, βαμμένη μούρη, αυτά δεν τους λένε κάτι. Δεν τους πειράζουν καθόλου. Μπήκαμε στο κάστρο. Και τώρα άλλο ένα checkpoint που μπορούμε να περάσουμε. Old. You don't seem like the troublesome type. All good. Don't go causing trouble in there. Open the gate. You can pass, go on. Μια χαρά. Μας ανοίξανε και μπορούμε επισήμως να περάσουμε. Λοιπόν, κάνουμε αυτό το βήμα και είμαστε στο κάστρο για πρώτη φορά. Βλέπουμε μέσα. Πάμε first person. Ενδιαφέρον είναι το ότι έχει first person. Κάτσε τώρα γιατί δεν ξέρω πώς να κάνω cancel τα βέλη. Οκ, έτσι. Είναι ένας τρόπος υποθέτω. Μη βαράς ρε. Μη βαρά, αδελφέ, sorry, δεν ήθελα να βαρέσω. Δεν ήθελα, αλήθεια, σοβαρά. Δεν το εννοούσα αυτό. Τι να περάσω τώρα από μέσα. What do you want? Peace doesn't just happen. Men bleed and die. Ρε, δεν είναι μόνο στα αυτά τα orcs, απλά περπατάει δίπλα στον κόσμο και λέει σοφιστίες. A true soldier knows that and takes up his blade Εντάξει, all άσε the με τώρα, same. εντάξει, εκεί, παρέθηκα. Made. Έχει κάποια σκάλα να ανέβω. Κάπου. Πόρτα κλειστή. Πόρτα ανοιχτή. Στην κουζίνα μπήκαμε. Σκάλα δεν βλέπω. Λοιπόν, εγώ θα το κάνω equip αυτό. Τώρα ας πούμε πώς... L1. Τα controls αυτού του παιχνιδιού είναι... υποθέτω θα είναι θέμα συνήθειας. Εδώ είναι η σκάλα για πάνω. Κάπου πρέπει να έχει μια σκάλα για πάνω. Key is required. Λοιπόν, κάπου πρέπει να έχει μια σκάλα για πάνω. Lantern, πάμε... Εδώ. On. Και ωραία, ωραία. Αυτό τώρα τι χρειαζόμαστε είναι η αλήθεια. Βοηθάει πολύ σαν να βλέπουμε. Ανά τη σκάλα ρε. Κι άλλο πάνω. Ή είμαστε καλά. Oh, this door's always locked. Find the room the key opens. Άρα αυτό το κλειδί πρέπει να ανοίγει κάποιο δωμάτιο και πρέπει να βρω ποιο είναι. Is there any man like Marshall Midler in this world? Είναι τα chambers του Alchemist. Για να δούμε. Kick. Ωραίο animation κλωτσιάς. Α, ωραία, το key είναι εδώ. Το βρήκαμε. Βρήκαμε την πόρτα. Να κλέψουμε. Όχι μόνο, εντάξει. Είμαστε υποτίθεται είναι καλός φίλος. Όπα, και εδώ άνοιξε ένα portal. Και έχουμε αυτό το treasure chest. Το οποίο τι είχε μέσα. Faded Abyss Artifact. Πάμε. Abyss Gate. Τώρα το Abyss λογικά είναι κάποιο παράλληλο σύμπαν. Δεν νομίζω να είναι ένα physical space που μπορούμε να ταξιδέψουμε εντός του map. Μόνο με τέτοια portals θα μπορούμε να πάμε. Τώρα πάει μόνος του. Πρώτη φορά είδα το παιχνίδι να ψιλολαγκάρει το μεταξύ. Είμαστε εδώ, step on the platform.
ξανά εδώ, σε αυτό το πολύ ιδιαίτερο. Ή λέτε να είναι απλά το κομμάτι που είναι πάνω από το. Γιατί έχω δει ότι έχει Sky Island τύπου Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Αλλά ναι, Abyss Nexus. Abyss Nexus are spread across Pywell. Ναι, όχι, είναι. Use your lantern to activate location and then stand on the Abyss Nexus to activate. Άρα υπάρχουν αυτά τα Nexus σε διάφορα σημεία και μετά με πηγαίνει στο Abyss, που είναι αυτή εδώ η περιοχή. Απλά μια πορεία μου είναι αυτή η περιοχή, το Abyss είναι πάνω από τον ουρανό της Pywell. Γιατί νομίζω ότι βλέπω. Ναι, είναι πάνω. Δεν είναι κάποιο παράλληλο. Είχα αυτή την απορία ακριβώς πριν λίγα δευτερόλεπτα. Δεν είναι κάποιο παράλληλο σύμπαν, όχι. Είναι πάνω από τον ουρανό της Pywell. Υπάρχουν αυτά εδώ τα τεχνολογικά ανεπτυγμένα νησάκια. Πάμε τώρα στο κτίριο. Γρήγορα κουράζεται ο φίλος. Δεν την παλεύει και πολύ. Τι είναι αυτό? Προφανώς και είναι κάτι ενδιαφέρον. You're finally here. Εδώ είμαι. He's waiting for you. Εσύ ποια είσαι? This power will help you get inside. Και μου έδωσε και μια δύναμη το μεταξύ. Μου έδωσε μια δύναμη, skill acquired, action force. L3. Το πατάω. Sorry, πατάγα το R3. Α, είναι σαν το χέρι. Σαν το χέρι στο. Νομίζω και στις ιστορίες γινόταν κάτι παρόμοιο. Εκεί δεν ήταν ακριβώς χέρι, ήταν σαν μια πράσινη γλίτσα. Λοιπόν, άρα με το action force μπορούμε να πιάσουμε και να μετακινήσουμε. Φαντάζομαι θα το μπορεί να το κάνει στο combat αυτό, Αφού πιάνεις ένα object, πατάς το R και το L1 και το L2 και R2 to move it. Οκ. Άρα το πιάσαμε. Pull, push. Εδώ είναι. Εντάξει, πες το έτσι. Ωραία. Cancel. Υποθέτω cancel. Γιατί? Ρε φίλε, μπορείς να. Θέλω να μου κάνεις ένα canceling κουμπί για την ιστορία αυτή. Λοιπόν, με το L3 το κάνεις αυτό. Και τώρα υποτίθεται τι? Δεν είναι πολύ intuitive όλο αυτό το πράγμα. Πώς το μετακινώ αυτό? Ωραία. Το κάναμε. Θα ήθελα να, δεν ξέρω, πρέπει να βρω έναν τρόπο αυτό το χέρι να το χρησιμοποιώ λίγο πιο όταν έχεις πράγματα που μετακινούνται κατά αυτόν τον τρόπο. Κάνουν rotation. Θα μπορούσα το χέρι να χρησιμοποιήσω λίγο πιο εύκολα. Φαντάζομαι ότι ήταν αρκετά εύκολο να αρπάξει και να μετακινήσει πράγματα πάνω κάτω, δεξιά, αριστερά κτλ. Αλλά στο να μετακινήσει στατικά αντικείμενα δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Και μπαίνουμε τώρα μέσα σε αυτή την εντυπωσιακή βιβλιοθήκη, θα λέγει κανείς. Και βλέπουμε αυτόν τον ερυθροδημένο φίλο. Θα δούμε τι έχει να μας πει, να δούμε αν θα μας δώσει μια απάντηση στο τι συμβαίνει σε αυτά τα λεπτά. Γιατί αναστηθήκαμε. I've been waiting for you. Κι εγώ, αδελφέ, για σένα. Just as virtue paves the path to wisdom, your deeds have brought us together once more. Τι εννοείς once more? Ποια ήταν η άλλη φορά? Beggar. I am Alustin, and this is the Axiom Archive. Είναι ο Αλούστιν. It is a repository of the universe's grand designs. Each record, the blueprint of a single world. Why did you summon me? There are beings who have brought chaos to your world, the consequences of which extend to even you and your comrades. You have news of them? You will cross paths with those who escaped Fate's grasp. But the balance of this world and the abyss has begun to falter. If the cosmic order frays any further, our world, the abyss, and reality itself will unravel. You must restore the balance before it's too late. I don't know what you mean. Such a grand undertaking. Δεν έχω ιδέα τι λέει.
that will have profound effect on the fate of your world. Τι? Δεν κατάλαβα πολλά, sorry. Συγγνώμη αδελφέ, δεν κατάλαβα πολλά. Restoring the Abyss activates the Skybridge gate. Pass through the gate and use the Axiom Force to operate the alignment device. Okay, άρα ανοίγει μια πύλη, χρησιμοποιούμε το Axiom Force, που είναι αυτή η δύναμη που είδατε πριν με το χέρι, για να ανοίξουμε ένα alignment device και έτσι κάνουμε align στη σωστή θέση. Άμα τα κάνουμε λοιπόν align στη σωστή θέση όλα αυτά τα πράγματα, θα επαναφέρουν την σπασμένη αερογέφυρα. Some gates require all other connected abysses to be restored. Okay. Οπότε εμείς τώρα πρέπει κάτι να κάνουμε εδώ, ένα μικρό puzzle, για να φτιάξουμε αυτή τη γέφυρα, ή την έχουμε φτιάξει ήδη από πριν. Όχι, τώρα περάσαμε και θα έχουμε να κάνουμε το puzzleάκι μας. Operate the alignment device. Κάτσε. Το κρατώ πατημένο το L. 3. Control. Τι θες να κάνω? Δεν καταλαβαίνω σοβαρά. Go through the sky bridge. Τι υποτίθεται πρέπει να κάνω? Πώς υποτίθεται πρέπει να το μετακινήσω όλο αυτό? Αν πάω κοντά υπάρχει κάτι άλλο? Όχι. Όχι, όλο το concept είναι να το πιάσουμε, το πιάσαμε. Για να δούμε. Knowledge λίγο αλλού στην... Δεν βλέπω κάτι. Control με το L2. Pass through the gate and operate the alignment device with Axiom Force. Κάτι δεν είδα εγώ τώρα. Γιατί μπορούμε ουσιαστικά αυτό να, με το L2 λέει το κάνεις control. Να το. Με το... Λοιπόν, το στοχεύουμε. Τώρα μου κάνεις πλάκα. Έπρεπε απλά να το κάνω... Να το κάνω target στη μέση. Τώρα κάτι κάνουμε τώρα. Αυτό δουλεύει. Control. Πω, δεν το πιστεύω. Σοβαρά. Αυτό ήταν τόση ώρα. Το γυρίσαμε. Και το φτιάξαμε. Κάτσε, έκανε ένα θόρυβο όμως πριν, που μ' άρεσε. Εδώ. Αυτό είναι. Εντάξει, οκ. Δεν το ξέρω πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Θα πω, δεν είμαι χαζός. Κάποιες μέρες. Σήμερα είναι μια από τις καλές μέρες που δεν νιώθω πολύ χαζός. Άλλες μέρες που δεν ξέρεις. Είναι με το πώς γυμνάς. Λοιπόν, τώρα μπορείς να φας σαβούρα εύκολα εδώ. Γιατί δεν φαίνεται. Πήγα να φάω σαβούρα με το που το είπα, εντάξει αυτό. Οπα. Ίσως είναι μερικά άλματα που μπορεί να χρειάζονται το precision jumping. Όπως εδώ. Παπ. Πριν πήγαμε. Και πιστεύω και εδώ. Νομίζω ότι εδώ το έχουμε. Και εδώ. Πάμε. Και τώρα δεν θα το κάνουμε. Και εδώ θα περάσουμε και μόνοι μας. Οκ. Αυτό είναι κάτι εδώ. Μπορούμε να το αρπάξουμε με κάποιο τρόπο. Δεν νομίζω να κάνει το οτιδήποτε. Ανεβαίνουμε τώρα και εδώ. Οπα. Αυτό ήταν κοντά, να ξέρετε, να γίνει η βλακεία. Περνάμε εδώ. Πάμε εδώ. Μπορούμε να πάμε κατευθείαν εδώ πέρα, νομίζω μπορούμε. Ναι, δεν θα χάσουμε τώρα χρόνο. Με 10 διαφορετικά άλματα παραπάνω από όσο χρειάζεται.
Αυτή είναι η πρώτη μας εμπειρία με το puzzle section. Και φαντάζομαι ότι αυτό θα είναι μια συνεχόμενη επαφή με τα puzzles του game. Αυτό εδώ το κομμάτι του χάρτη. Που λογικά θα ανεβαίνει, θα είναι βασικό κομμάτι του story progression. Θα ανεβαίνει εδώ, θα μιλάς με αυτόν τον τύπο, θα ξεκλειδώνει διάφορες κινήσεις και όλα τα σχετικά. Εδώ το χάσαμε. Δεν μπορώ να το αρπάξω αυτό. Έλα εδώ. Όχι. Δεν νομίζω να μπορώ. Πρέπει να περιμένω να έρθει η ώρα μου. Εντάξει, κοιτάξτε κάτω πόσο detail φαίνεται το κομμάτι. Έχει τρελά draw distance αυτό το παιχνίδι. Έχει πραγματικά τρελά draw distances. Ανεβήκαμε. Και όπου μας πάει τώρα. Πού πρέπει να φτάσουμε ουσιαστικά. Ξεκινήσαμε από εκεί κάτω. Πού θέλει να πάμε, πού θέλει να μας πάει. Ανεβαίνουμε. Φτάσαμε εδώ. Τώρα αυτό είναι λίγο της υπομονής, δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ λόγο που καθόμαστε και κάνουμε όλο αυτό το πράγμα. Υπερβολικό μου φαίνεται. Γιατί δεν, ρε παιδί μου, σε κάτι αντίστοιχα κομμάτια της παιχνίδια όπως το Legend of Zelda δεν υπάρχει αυτό, απλά περίμενε και είναι τα κάνεις όλα εσύ. Δηλαδή ένα τέτοιο μηχανισμό με μετακινούμενα, με μεγάλους κινούμενους κύβους που πηγαίνουν από το ένα μέρος στο άλλο, στο Legend of Zelda θα τον έφτιαγνες αυτό το μηχανισμό και μετά θα τον χρησιμοποιούσες. Εδώ πέρα απλά χάνουμε χρόνο, απλά περιμένω πόση ώρα μέχρι να πάει ο Cliff από το ένα μέρος στο άλλο. Τέλος πάντων. Περάσαμε. Φτάσαμε. Και νομίζω ότι αυτό ήταν για αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού. Πού με πήγε? Έχει κι άλλο. Ναι. Όπα. Όταν τρέχει, όταν σταματάς να τρέχεις, έχει κάνει κανένα 2-3 βήματα παραπάνω μόνος του ο φίλος. Τα οποία τη ζορίζουν την κατάσταση, γιατί μπορεί να φύγεις πιο μακριά από εκεί που θες, πιστεύω. Γιατί δεν πηδάει τώρα? Δεν θα κάτσω τώρα να κάνω precision jumps αυτά. Πάμε. Ελπίζω το Heart of the Abyss να είναι εδώ κοντά. Εδώ τι είναι? Step onto the platform. Ανεβήκαμε. Και πρέπει να βγάλουμε, λέει, έναν τοίχο. Remove the wall. Blocking the floor. Έχουμε λοιπόν και την πρώτη μας puzzle εμπειρία. Και βλέπω εδώ κάτι κυβάκια τα οποία λογικά θα πρέπει να τα μεταφέρουμε. Να τα πάμε πού? Για να δούμε. Δεν δίνει πολλές εξηγήσεις. Λογικά σε σημεία για να δώσουμε, ρε παιδί μου, power εκεί που χρειάζεται, δηλαδή ίσως εδώ μπορούμε να πάμε ένα γύβο. Να πάμε το γύβο εδώ. Ναι. Τον αφήνουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι ρεύμα, Παναγία μου. Λοιπόν, και με κάθε σημείο εδώ δίνει ενέργεια η οποία θέλουμε να μεταφερθεί κάπου αλλού, υποθέτω. Δηλαδή, άμα πιάσω αυτό εδώ, το άρπαξα τώρα αυτό. Εκτός αν το προηγούμενο δεν μπορώ να το μετακινήσω καν. Υπάρχει εδώ σενάριο. Λοιπόν, πιάνω αυτό. Ναι, δεν μπορώ να το μετακινήσω καν το προηγούμενο. Δεν υπήρχε λόγος. Νομίζω καλά ήταν εκεί που ήτανε. Πάω τώρα αυτό εδώ, το αφήνω. Synthesize the Abyss Cell. Και τώρα μπορούμε να πιάσουμε αυτό εδώ. Και νομίζω ότι αυτό εδώ πηγαίνει εκεί. Το κάνουμε rotate, να το βάλουμε ωραία. Νομίζω ότι πηγαίνει εκεί. Νομίζω ότι καλά τα πήγαμε, δεν καταλαβαίνω. Τι μας λείπει? Είμαι κάτω. Όπα, εδώ τι μου δείχνει? Μια βίντεο προβολή.
Α, μήπως αυτό εκεί που πήρα εγώ από εκεί πρέπει να μπει σε αυτό το σημείο. Για να δούμε. Μπορεί. Ναι, φαίνεται. Observe. Learning in progress. Τώρα κάτι έμαθα εγώ, υποτίθεται. Όχι. Δεν του αρέσει, από ό,τι φαίνεται. Θα ξανακάνω observe, ok. Τι να κάνω observe? Force palm λέει. Α, μάθαμε καινούργιο skill, το θέλαμε αυτό λέει. Press R3. Α, άρα το αφήνουμε αυτό εκεί πάνω και μετά το πουσάρουμε προς τα πίσω. Continue. Παιδιά, έχει πάρα πολλά κουμπιά αυτό το παιχνίδι, είναι τρελό. Πάρα πολλά κουμπιά. Λοιπόν, push. Pull. Μπράβο. Το αφήνουμε εκεί. Μου φαίνεται ότι κόλλησε καλά και μετά. Το χτυπήσαμε. Δεν έγινε τίποτα. Όχι, κάτι έγινε. Κάτι λειτουργήσε. Α, άρα. Τα καταφέραμε. Activate the Abyss Power Supply. Μορνέ, αλλά πώς? Αυτά εντάξει έχουν ήδη από πάνω μπαταρίες. Τύπου μπορώ να τις βγάλω ή όχι? Όχι, δεν μπορώ, δεν λέω. Force Palm, activate the power supply. Ενδιαφέρον έχει το πώς περιμένουν να το κάνουμε activate the power supply. Μπορώ να κοπανίσω εγώ αυτό εδώ και να κάνω Force Palm εδώ. Δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι. Πώς περιμένω να το κάνουμε activate? Hang on the middle of the power device, then activate it with the force palm. Hang on the middle of the power device. Άρα μήπως είναι εκεί πάνω? Ναι, μήπως πρέπει να πάω εκεί πάνω. Μάλλον πρέπει να πάω εκεί πάνω. Τέλος πάντων, ναι. Σκαρφαλώσουμε. Θα φάμε τώρα για λίγο ηλεκτρισμό μάλλον. Όχι, κομπλέ. Μπράβο. Άρα κάτσε, ανεβαίνουμε εδώ. Μπορούμε να κάνουμε force palm. Ναι! Πάμε, δώσ' το. Μια χαρά, οκ, κατάλαβα. Το έχω πάρε. Να με πετάξεις κάτω. Να με πετάξεις κάτω σοβαρά. Αλλά νομίζω τελείωσε το puzzle. Δεν ήταν τραγικό. Ούτε πολύ χάλια. Άμα γίνει λίγο πιο elaborate και αρχίσει και έχει πιο πολλές δυνάμεις και χρησιμοποιείς μόνος και τα λοιπά, μπορώ να το φανταστώ να γίνεται αρκετά fun to play όλο αυτό με τα puzzles εδώ. Φάγαμε τώρα και το damage. Όπα. Γιατί με πετάς κάτω και μου βάζεις στο ένα σημείο που μπορώ να σκαβαλώσω εκεί πίσω? Σοβαρά. Ωραία. Find the Abyss Artifact, θα το βρούμε. Και σιγά σιγά θα κλείσουμε. Πήραμε μια, νομίζω ουσιαστικά την ολόκληρη πρώτη εικόνα, δηλαδή νιώθω ότι τώρα τελειώνει το πρώτο κομμάτι του παιχνιδιού, τα έχουμε δει όλα. Κάναμε τα chores μας στην πόλη. Αυτό το μόνο που δεν έχουμε δει είναι ουσιαστικά μάχη. Έξτρα μάχη, δεν έχουμε καθόλου battle. Ξέρεις, ένα tutorializing του battle με καινούργια όπλα κτλ. Αλλά πιστεύω ότι σε μεγάλο βαθμό αυτό το πρώτο κομμάτι του intro, το βασικό intro του παιχνιδιού το κάναμε. Δηλαδή τώρα μπαίνουμε και στο βασικό narrative. Ακόμα δεν έχω καταλάβει full ποιο είναι. Ακριβώς, είναι η δικιά μου απέτηση, η δικιά μου ερώτηση. A guardian of the abyss and a protector of your world's cosmic order. Ναι, αλλά τι ρόλο, καλά θα τα μάθουμε αυτά. You're the woman from the sewer. Δεν χρειάζεται να μας δώσει όλο το lore με τη μία. The kindness you showed me back then will guide you on your path. Φίλε, κάνανε τεστ να δουν αν ο Cliff δεν είναι τύπου σκουπίδι. Ο τύπος απλά φέρει και σαν ένας normal άνθρωπος. Ωραίο, αυτό είναι από τα trailers, The power to soar through the open skies is yours to command.
Είναι αυτή η It's ταινία με τα time τρέιλερ to που έχεις φτερά και μπορείς να κάνεις glide για τον Batman. Και γαμό είναι αυτό, φαίνεται και γαμό. Και τώρα τύψα μας λέει απλά πέσει. Είναι το leap of faith moment, το Assassin's Creed Unity. Worry not. Those wings will see you down safely. Now, take flight. Πετάμε. Κοίτα, με αυτά τα draw distance speed αυτό το game. Αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. The world is yours to explore. Μια χαρά. Κοίτα εδώ, παιδί. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Και με το τετράγωνο το ενεργοποιείς. Ρε, πετάς. Νομίζω δεν είναι απλά glide, πραγματικά πετάς. Πατάς τετράγωνο όταν είσαι μέσα στο νερό για να πετάξεις. Σκέψου το stamina σου προφανώς. Και δεν θα μπορείς να πετάξεις όταν είναι full depleted. Αλλά δεν είναι απλά glide. Τώρα, ουσιαστικά, στέκομαι στο νερό ή πέφτω. Πάντως, μισή κίνηση έκανα και μου έφαγε το μισό stamina. Deactivate λοιπόν. Και όσο είσαι deactivated πάλι γεμίζει το stamina σου. Δεν μπορεί να είναι μόνο αυτά τα κουμπιά ρε φίλε. Εδώ είναι η πόλη που ήμασταν πριν, το κάστρο. Αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Λέμε εδώ το αρχιπέλαγο, λογικά απέναντι μπορείς να πας. Θέλω πάρα πολύ ιστορία, εδώ μια πιο μεγάλη πόλη στο βάθος. Θέλω πάρα πολύ ιστορία να μου δώσει αυτά τα traveling moments, δηλαδή να μου δώσει λόγους να ταξιδέψω. Να μου δώσει στιγμές που απλά μπορώ να ταξιδέψω. Πάντως προς το παρόν, τίποτα δεν θα το κάνουμε αυτό. Ενώ κυριολεκτικά τώρα απλά θα πατήσω ίσα που τον αριστερό μοχλό. Κοιτάξτε πώς πέφτει το stamina. Κάνω κάτι λάθος. Όχι, απλά θέλει ακραίο stamina αυτό για να λειτουργήσει. Είναι κυρίως για να πέσεις. Activate, κάνω βλακεία. Λοιπόν, φτάσαμε. Και μετά σου λέει return to here. Οκ, το flying ακόμα δεν είναι πολύ fun. Είναι απλά ένα αλεξίπτωτο ουσιαστικά και τίποτα παραπάνω. Αλλά φαντάζομαι θα γίνει αρκετά καλύτερο όσο προχωράει το game. Γενικά το stamina μας είναι κάτι που καλό θα ήταν να ανέβει. Λοιπόν, θα το πάρω αυτό. Τι είναι? Τι είναι αυτό? Φέρ' το. Τι είναι αυτό ρε? Δεν με αφήνει να το πάρω. Τέλος πάντων, εντάξει, νομίζω ότι έχουν επιβεβαιωθεί όσες ανησυχίες είχα για το παιχνίδι με βάση αυτή την πρώτη ώρα. Δηλαδή δεν έχει κάνει κάτι για να μου αλλάξει την εικόνα που περίμενα ότι θα έχω. Απ' την άλλη, απλά περπατώντας και βλέποντας το τι υπάρχει, αγχώνομαι για το τι μπορεί αυτό το παιχνίδι να κάνει στη ζωή μου. Το οποίο επίσης λέει πολλά. Έτσι. Μπορεί να μιλάμε για ένα πάρα πολύ καλό game. Μπορεί να μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο να είναι ένα παιχνίδι ποιότητας 7 στα 10, αλλά να είναι το προσωπικό μου Game of the Year. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ναι, OK, αναγνωρίζουμε αντικειμενικά τα λάθη του, αναγνωρίζουμε αντικειμενικά ότι δεν είναι ένα παιχνίδι που μπορεί να του βάλει ένα ψηλό βαθμολογία για να πει τι είναι αυτό που παίζουμε, τι masterpiece. Αλλά χτυπάει κάποια πολύ συγκεκριμένα κουμπιά που για σένα το κάνανε πιο μοναδική εμπειρία της χρονιάς. Και για εσάς μπορεί να είναι αυτό. Ξαναλέω βέβαια, η εικόνα που έχω είναι ακριβώς η ίδια εικόνα που έχετε εσείς που βλέπετε το βίντεο. Οριακά μηδενική εικόνα. Και πάμε στο chapter 2. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και το πρώτο chapter επισήμως. Αυτό ήτανε. Δεν θα συνεχίσουμε κι άλλο. Αν θέλετε να δείτε κι άλλο, πείτε το μου. Δεν ξέρω αν έχω σκοπό να κάνω σειρά. Αν έχω σκοπό όλο αυτό το πράγμα να το κάνω σειρά. Να κάνουμε walkthrough του Crimson Desert. Γιατί δεν πιστεύω ότι είναι παιχνίδι που γίνεται walkthrough. Δεν έχει μια συγκεκριμένη ιστορία να ακολουθήσει από ό,τι κατάλαβα. Δεν θα είναι αυτή η μορφή του. Οπότε δεν υπάρχει point να το δείτε σαν σειρά. Αλλά μπορούμε να κάνουμε και ένα βίντεο. Μπορούμε να κάνουμε βίντεο με εξερεύνηση, βίντεο με combat, μπορούμε να κάνουμε review, να κάνουμε και άλλο σχολιασμό. Γιατί τώρα είναι very early first impressions. Μπορώ να παίξω 20-30 ώρες να κάνω και ένα first impressions βίντεο, μας ενδιαφέρει. Κανονικό. Ναι.
Ναι, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το πιο critical look. Δεν το έκανα για να σας ξενερώσω. Ξαναλέω, εμένα αυτή τη στιγμή, κλείνοντας αυτό το βίντεο, είμαι σε μια φάση που θέλω να παίξω κι άλλο. Θέλω να παίξω κι άλλο. Το οποίο είναι πολύ θετικό. Δεν βιάζομαι να τελειώσω το βίντεο. Δεν βιάζομαι καθόλου. Δεν βιάζομαι να τελειώσω το gameplay μου. Θέλω να συνεχίσω να παίζω. Είναι bummer ότι τώρα θα πρέπει να σταματήσω και να κάτσω να κάνω λίγο edit, γιατί είπαμε πιο ομό βίντεο αυτό, πιο raw impressions, και να το ανεβάσω κτλ. Γιατί θέλω να συνεχίσω να παίζω. Είναι πολύ πολύ θετικό, αλλά ξαναλέω, είναι ένα παιχνίδι που εμένα προς το παρόν δεν μου πατάει κανένα κουμπί πέρα από αυτό το κουμπί για χόρταγο και αν λέει το exploration. Το οποίο δεν ξέρω πόσο γρήγορα θα γίνει παλιό. Αλλά πραγματικά το τι έχω δει από το map, το τι έχω δει από το movement, από την αλληλεπίδρασή σου με το physical place στο οποίο βρίσκεσαι και όχι με τους ανθρώπους του, με ενθουσιάζουν και με κάνουν να θέλω να δω κι άλλα. Και να θέλω να περάσω πιο πολύ χρόνο σε αυτόν τον κόσμο. Από εκεί και πέρα, αυτό το έχω ζήσει και με άλλα παιχνίδια και μπορεί να παλιώσει πάρα πολύ γρήγορα αν ο ίδιος ο κόσμος δεν έχει μια παραπάνω ουσία, δεν σου δίνει εσένα κάτι που θες να δεις. Δεν σου δίνει εσένα ανθρώπους που σε ενδιαφέρουν μέσα σε αυτόν τον κόσμο, quests που σε ενδιαφέρουν σε αυτόν τον κόσμο, ενδιαφέροντες τρόπους να τους ανακαλύψεις, οι οποίοι δεν προέρχονται μόνο μέσα από το sandbox, προέρχονται και από πιο curated εμπειρίες που δημιούργησαν οι developers. Δεν είναι ένα παιχνίδι που φαντάζομαι θα το κάνει αυτό. Δεν περιμένω το Witcher. Περιμένω όμως ένα παιχνίδι το οποίο στις επόμενες 10, 20, 30 ώρες του, και ξέρω ότι είναι πολύ περισσότερες ώρες που πρέπει, αλλά στις επόμενες αυτές τις κομβικές ώρες για ένα τέτοιο μεγέθους game, να μου χτίσει αρκετή σύνδεση με αυτόν τον κόσμο, ώστε να μην πω, ρε παιδί μου, στις 40 ώρες που έχω ξεκλειδώσει αρκετά πράγματα, που έχω και το άλογο μου, που έχω και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο και έχω εξερευνήσει και να πω: OK, τέλος, είμαι κολλέ. Γιατί αυτό το παιχνίδι απαιτεί σίγουρα 100 ώρες από τη ζωή σου, 80 ώρες από τη ζωή σου, και όταν είσαι στις 40 ώρες και ξέρεις ότι έχεις άλλες τόσες, άμα δεν τις δικαιολογεί οπωσδήποτε, δεν θα τις δώσεις. Και ειδικά ερχόμενοι από τη χρονιά που βγήκε το Kingdom Come Deliverance 2, που νομίζω ότι όσο κανένα άλλο παιχνίδι σε έκανε immerse σε έναν όμορφο κόσμο, σε έβαλε να θες να σε κομμάτι, να το εξερευνείς, να είσαι εκτός της ιστορίας συνέχεια, να τον αντιμετωπίζεις σαν ένα ανοιχτό sandbox και παράλληλα είχε και μια τέλεια, πάρα πολύ καλή δομημένη ιστορία που σου δημιουργούσε τα ανάλογα stakes για να πάρεις το game σοβαρά. Σε μια χρονιά λοιπόν που είχαμε αυτό το παιχνίδι, όταν λίγο παραπάνω από ένα χρόνο μετά έρχεται το Crimson Desert και δεν κάνει αρκετά από αυτά τα πράγματα, λίγο χτυπάει διαφορετικά. Αλλά θα το συγκρίνουμε και θα το βαθμολογήσουμε με βάση τα δικά του στοιχεία και όχι απλά με συγκρίσιμα άλλα games, οι οποίες βέβαια εύλογα έρχονται διαρκώς. Και όταν έχω παίξει πιο πολύ, νομίζω θα έχω και μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Αυτές είναι πολύ πολύ ομές πρώτες εντυπώσεις και δεν θέλω να συμφωνήσετε να διαφωνήσετε. Θα μου πείτε μετά από τη μία περίπου ώρα και που έχεις παίξει, το προτείνεις με 70 ευρώ. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να απαντήσω κάτι τέτοιο, γιατί πραγματικά δεν έχω παίξει ακόμα το game. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας για κάτι λίγο διαφορετικό σε αυτό το κανάλι. Ξέρετε ότι αυτό το κανάλι αγαπάει πάρα πολύ το gaming. Οποιοδήποτε είδους gaming, δεν στέκεται απλά στο FIFA. Το FIFA είναι απλά ένα game το οποίο μου αρέσει να φτιάχνω content, δηλαδή μου είναι εύκολο να φτιάξω content για το FIFA. Το FIFA όμως δεν είναι σε καμία περίπτωση ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια, ενώ δεν περνάω ώρες στο FIFA όταν κλείνει η κάμερα, έτσι, για να καταλάβετε τι εννοώ. Οπότε ναι, μ' αρέσει να έχουμε διαφορετικό gaming content, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο, ελπίζω να εκτιμήσετε αυτό το πιο slow διαφορετικό pace. Θα κάνουμε και άλλα πράγματα, ενώ θα έχουμε και πιο κλασικά, έτσι, πιο highly edited gaming βίντεο με περισσότερα πράγματα και έτσι πιο, δεν ξέρω, πιο engaging περιεχόμενο. Αλλά αυτό είναι το περιεχόμενο που μου ταιριάζει πιο πολύ σαν creator. Να κάθομαι χαλαρά, να παίζουμε ένα παιχνίδι και ήρεμα και ωραία, χωρίς πιέσεις για εντυπωσιακά πράγματα, να μιλάμε και να αναλύουμε το τι βλέπουμε μπροστά μας. Και νομίζω ότι και όσοι είχατε την καλή διάθεση και την όρεξη καθίσατε και παρακολουθήσατε το βίντεο με ηρεμία, νομίζω ότι εκτιμήσατε ότι έγινε εδώ. Λοιπόν, αυτά. Θα κλείσω εδώ. Ελπίζω, παιδιά, να είστε ενθουσιασμένοι. Και ναι, αν παίξετε και εσείς στο Crimson Desert, πείτε μου πώς σας φάνηκε. Τα λέμε πολύ σύντομα. Γράψτε μου σχόλια αν θέλετε και άλλο Crimson Desert περιεχόμενο. Πρώτα εντυπώσεις είναι μέτριες, ούτε κακές ούτε αρνητικές. Πολύ πολύ σημαντικά θετικά, πάρα πολύ σημαντικά αρνητικά. Νομίζω ότι αυτή είναι η ιστορία των πρώτων ωρών του Crimson Desert και νομίζω ότι αυτή θα είναι η ιστορία όλου του game. Το θέμα είναι πόσο ψηλά θα φτάσουν τα θετικά και πόσο χαμηλά τα αρνητικά. Και εκεί είναι που θα δούμε προς τα που γέρνει η τσιγαριά μετά από αρκετές ώρες gameplay. Μέχρι τότε όμως, ποιος ξέρει, ποιος πεθαίνει, ποιος ξέρει τι γίνεται. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι μπορείτε να κάνετε hype, like και subscribe. Τα λέμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας.